Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι της Εικόνας Ζωής. Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή ομιλία του αγαπητού συνεργάτη του Εικόνας Ζωής, ψυχολόγου και συγγραφέα, κύριο Ελευθέριου Ελευθεριάδη, τον οποίο ευχαριστούμε θερμά για την αποδοχή της πρόσκλησής μας για δεύτερη φορά να παρευρεθεί ενώπιόν μας και να μιλήσει για θέματα που αφορούν τον σύγχρονο άνθρωπο. Ονομάζομαι Στυλιανού Άρτεμις και είμαι ένα από τα ιδρυτικά μέλη του Εικόνας Ζωής. Η Εικόνας Ζωής, ένας φιλανθρωπικός φορέας που υπάγεται στη Μητρόπολη Λεμεσού, γεννήθηκε τον Οκτώβριο του 2021, υπό τον πόθο και την κοινή αναζήτηση των 17 ιδρυτικών μελών της για προσφορά προς τον πονεμένο μας συνάνθρωπο, την οικογένεια και το παιδί. Ως φορέας, με τη συνεχή στήριξη των συνεργατών μας, αγωνιζόμαστε να συμπαρασταθούμε και να βοηθήσουμε εμπράκτως συνανθρώπους μας, οι οποίοι χρειάζονται τρόφιμα και είδη πρώτης ανάγκης, βιώνουν ενδοοικογενειακή βία ή κακοποίηση, αντιμετωπίζουν προβλήματα με εξαρτησιογόνες ουσίες ή καλούνται να διαχειριστούν καταστάσεις που τους προκαλούν άγχος, θλίψη και ψυχολογικές μεταπτώσεις. Αναγνωρίζοντας τις δυσκολίες, λοιπόν, της σύγχρονης εποχής και τους ρυθμούς της απαιτητικής κοινωνίας στην οποία ζούμε, η Εικόνα Ζωής έθεσε ως κύριο στόχο της την υγιή ψυχοσωματική ανάπτυξη και διαπαιδαγώγηση του αυριανού ενεργού πολίτη, δηλαδή του παιδιού, την στήριξη της οικογένειας και των νέων, μέσα πρώτιστα από την πρόληψη και στη συνέχεια την αντιμετώπιση των προβλημάτων. Δράσεις μας προς αυτή την κατεύθυνση αποτελούν η συγγραφή του παραμυθιού και η θεατρική παράσταση «Όλοι οι κακοί καλοί χωράνε» της αγαπητής Χριστίνας Παυλίδου, με νέο κύκλο παραστάσεων τον χειμώνα, το εργαστήριο διαγενειακής μάθησης, η παρουσίαση τριάθλου και της σπουδαιότητας της άθλησης στη ζωή μας στις κατασκηνώσεις της Ιεράς Μητρόπολης Λεμεσού στον Σαϊτά, η παρουσία μας και η απασχόληση παιδιών με διαγωνισμό ζωγραφικής αύριο 6 Δεκάτου στον Μόλο Λεμεσού, στα πλαίσια των Λεμέσιων και του Τριάθλου Λεμεσού, και η παρουσία μας στην έκθεση βιβλίου στους Χαρουπόμηλους τον Νοέμβριο και στην Οδό Χριστουγέννων τον Δεκέμβριο. Σε αυτά τα πλαίσια εμπίπτει και η σημερινή ομιλία του αγαπητού μας κύριου Ελευθεριάδη, η Σάρκα Μίαν. Κλείνοντας, είναι σημαντικό ο άνθρωπος να εξελίσσεται και να αναζητά συνεχώς τρόπους βελτίωσης της δικής του εικόνας ζωής, στο επίπεδο του καθηκόνα και καθομοίωση Θεού. Είμαστε όλοι μία μοναδική εικόνα ζωής. Ας αγωνιστούμε ομαδικά, αλλά και ως μονάδα, χωρίς να φοβόμαστε τον κόπο που έχει ο αγώνας μας. Για να αποφύγουμε τη μακρηγορία της ομιλίας, σας καλούμε να μας πλησιάσετε κατά την έξοδό σας, να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας και να μας ακολουθήσετε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να μάθετε περισσότερες πληροφορίες για εμάς, καθώς και για το πώς μπορείτε να γίνετε μέλη μας. Βρισκόμαστε στη διάθεσή σας να σας πληροφορήσουμε για το έργο, τις δράσεις και τις πολύτιμες συνεργασίες μας με άλλους φορείς και ειδικούς επιστήμονες. Ο λόγος στον κύριο Ελευθεριάδη. Χαίρετε λοιπόν, χαίρετε ξανά. Καλημέρα σας, καλώς ανταμώσαμε. Πιο ευχάριστα, πιο εύκολα πράγματα σήμερα από αυτά τα οποία συζητήσαμε προχθές την Πέμπτη το βράδυ εδώ πέρα. Να ευχαριστήσω πάλι για άλλη μια φορά το Σεβασμιότατο για την πρόσκληση και τη φιλοξενία εδώ πέρα. Να ευχαριστήσω τους πατέρες, τον πατέρα Εμμανουήλ τώρα που κάνει λίγο την πάπια και φεύγει. Λοιπόν, έτσι είναι ντροπαλός και χθες έτσι μόλις του δώσαμε λίγο το λόγο, έτσι αγχώθηκε. Λοιπόν, πατέρα μου, ευχαριστούμε πολύ για όλη τη φιλοξενία. Να ευχαριστήσουμε τα κορίτσια και όλους τους ανθρώπους οι οποίοι συμβάλλουν στο Εικόνα Ζωής εδώ πέρα. Δεύτερη φορά συναντιόμαστε από κοντά. Το φίλο μου τον Παπα-Νικόλα εδώ πέρα, ο οποίος ήρθε από τη Λευκοσία, από τη ζεστή και υγρή Λευκοσία εδώ πέρα να μας δει. Χαιρόμαστε που είσαι εδώ πέρα, Παπα-Νικόλα μας. Και τέλος, να ευχαριστήσω όλους εσάς που σήμερα Σάββατο, εργάσιμη μέρα, μέρα που έχουμε δουλειές, έχουμε το ένα, έχουμε το άλλο. Είστε εδώ πέρα και με την παρουσία σας ομορφαίνεται αυτήν εδώ πέρα την εκδήλωση. Αυτά λέγαμε και χθες που ήμασταν στην Πάφο. Με όποιον τρόπο μπορείτε να βοηθάτε και να στηρίζετε τις εκδηλώσεις όχι μόνο τις εκδηλώσεις, όλες τις δράσεις που κάνει η τοπική σας εκκλησία. Πριν ξεκινήσω, θα σας πω τώρα αμέσως είχα ένα τηλεφώνημα
Είχα ένα τηλεφώνημα τώρα που ήμουν μέσα στο γραφείο, γι' αυτό έτσι καθυστερήσαμε και λίγο. Μίλουσα με κάποιους γονείς από την Ελλάδα που πριν από λίγο ο γιος τους χτύπησε ο γιος τους, ας πούμε, τους άσκησε βία ο γιος κτλ. Και είχαν εισαγγελίες, αστυνομίες, ιστορίες, τρεχάματα. 15 χρονών παιδάκι, ας πούμε, έγινε αυτό το δυσάρεστο. Και μιλούσαμε τώρα στο τηλέφωνο. Και βλέπεις, ρε παιδί μου, και λες ότι συμβαίνουν πάρα πολλά άσχημα πράγματα. Και εμείς, λέει, τι κάνουμε σε όλο αυτό, τι κάνουμε. Ας προσπαθήσουμε όσο περισσότερο μπορούμε να μείνουμε κοντά ένας στον άλλον, να ενισχυθούμε, είτε με τέτοιες δράσεις, είτε μέσα στην οικογένεια, για να μπορέσουμε να αποφύγουμε στο μέλλον τέτοιου τύπου γεγονότα. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο σηκώνει πάρα πολύ κουβέντα, πάρα πολύ συζήτηση. Σήμερα θα μιλήσουμε για το γάμο, θα μιλήσουμε για τις σχέσεις, σήμερα θα μιλήσουμε για την οικογένεια. Θα πούμε κάποιες σκέψεις, κάποιους προβληματισμούς πάνω σε αυτό εδώ πέρα το θέμα και με πολύ χαρά στο τέλος να κάνουμε και μια συζήτηση μεταξύ μας. Λοιπόν, γάμος, η σάρκαν μίαν. Τι είναι ο γάμος, αγαπητοί μου? Τι είναι ένας γάμος? Ο γάμος είναι ένα πλοίο, ο γάμος είναι ένα καράβι, ο γάμος είναι μια κυβωτός. Είναι μια κυβωτός η οποία έχει έναν σκοπό, να περάσει αυτούς που βρίσκονται μέσα της, μέσα από τη θάλασσα με ασφάλεια. Έχει σκοπό ο γάμος να προστατεύσει αυτούς που επιβαίνουν μέσα στο καράβι αυτό, μέσα στο πλοίο αυτό, από τις τρικυμίες. Αυτή είναι η λειτουργία του γάμου. Και όπως όλα τα πλοία έχουν προορισμό, όπως όλα τα καράβια έχουν προορισμό, έτσι και στην περίπτωσή μας ο γάμος έχει και αυτός προορισμό. Και ποιος είναι ο προορισμός του γάμου, αγαπητοί μου? Ο προορισμός του γάμου είναι να οδηγήσει τον άνθρωπο, να οδηγήσει τον άνδρα, να οδηγήσει τη γυναίκα, να τους οδηγήσει στο Χριστό. Να τους οδηγήσει με ασφάλεια στο Χριστό. Καλά, θα πει κάποιος εδώ πέρα. Τι να τους οδηγήσει στο Χριστό? Αφού γάμους, λέει, και σχέσεις κτλ. Κάνουν και άνθρωποι οι οποίοι δεν πιστεύουν στο Θεό και δεν έχουν καμία σχέση με την Εκκλησία. Μα προφανώς. Η οικογένεια ως δυνατότητα, ο γάμος ως δυνατότητα είναι ένα δώρο του Θεού στον άνθρωπο. Είναι ένα εργαλείο. Και ο Θεός όταν είναι να δώσει τα δώρα του, δεν τα δίνει με προϋποθέσεις. Όχι. Ο Θεός τα δώρα τα δίνει χωρίς όρους. Από εκεί και πέρα, ο κάθε άνθρωπος παίρνει το δώρο αυτό και το χρησιμοποιεί, το εκμεταλλεύεται αναλόγως. Και τον έρωτα, ο έρωτας είναι ένα δώρο, ο Θεός τον έδωσε. Και το κρασί το έδωσε ο Θεός. Και το φαγητό το έδωσε ο Θεός. Και το γάμο έδωσε ο Θεός. Και κάθε φορά που ο άνθρωπος μπαίνει στη διαδικασία και διαστρέφει αυτό το δώρο, κάνει κακή χρήση αυτού του δώρου, πληρώνει και το ανάλογο τίμημα. Νομίζουμε καμιά φορά ότι έρχεται ένας Θεός εμπαθής από πάνω και μας τιμωρεί. Όχι, δεν είναι αυτό. Είναι η δική μας η κακή χρήση. Όταν εγώ μπω στη διαδικασία και αντί να πιω ένα ποτήρι κρασί, πιω 5, ή όταν εγώ μπω στη διαδικασία και αντί να φάω ένα πιάτο φαγητό, φάω 10, ή όταν εγώ μπω στη διαδικασία και κάνω μια κακή χρήση του γάμου, σαν δυνατότητα, θα πληρώσω και το ανάλογο τίμημα. Έτσι, ας το κρατήσουμε αυτό. Οι άνθρωποι όμως δεν ξέρουν γιατί παντρεύονται, δεν ξέρουν γιατί κάνουν σχέσεις. Και έτσι λοιπόν άλλος έρχεται και παντρεύεται για λόγους, ας πούμε, κοινωνικούς, έτσι, για την κοινωνία. Άλλος έρχεται και παντρεύεται για λόγους επειδή, ας πούμε, τον πιέζει η μάνα του. Λέει η μαμά του, άντε, μεγάλος, ξέρω εγώ, έχεις φτάσει 35 χρονών, είσαι αχαήρευτος, πότε θα παντρευτείς? Άλλος παντρεύεται γιατί θέλει μια υπηρέτρια. Έφυγε από τη μανούλα του και τώρα τελειώνει η μαμά, τώρα πρέπει να βρούμε κάποιον άλλον, ας πούμε, να μας κάνει τα χατήρια. Βλέπω κάποια χαμόγελα εκεί πέρα. Λοιπόν, άλλος παντρεύεται για πλάκα, έτσι. Για πλάκα. Βλέπουμε τι φοβερό πράγμα. Καμιά φορά πηγαίνουν άνθρωποι μπροστά στον παπά, είναι εδώ πέρα, ας πούμε, είναι ο ιερέας μπροστά, τελεί το γάμο και ξέρω, εκεί που φτάνει το σημείο που λέει η ιδέα γυνή να φοβείται τον άνθρωπο, βλέπεις, ακούς μια εκκλησία ολόκληρη να χασκογελάει και να λέει πάτα τον. Η Παναγία μπροστά, ο Παντοκράτορος από πάνω και όλοι εκεί πέρα το κάνουμε πανηγύρι. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν ότι γάμοι δημιουργούνται, αλλά οι άνθρωποι δεν ξέρουν για ποιο λόγο μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία και αυτό έχει ως αποτέλεσμα τι? Να ναυαγούν τα καράβια αυτά, να μην πηγαίνουν καλά. Γι' αυτό βλέπουμε τόσα διαζύγια. Χθες μιλούσαμε, ήμασταν στην Πάφο και είπαμε έτσι, κάποια στατιστικά δεδομένα, λέγαμε για κάποιες έρευνες πρόσφατες που έχουμε και λέγαμε ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες τα διαζύγια είναι πάνω από το 60%, στη Σουηδία μία από τα ίδια, στην Ελλάδα η πραγματικότητα είναι 1 στα 3, νομίζω είναι δεδομένα του 2019, 1 στα 3, ας πούμε, 1 στους 3 γάμους καταλήγει πάντοτε σε διαζύγιο, 30%. Έτσι. Είναι πολύ μεγάλα ποσοστά αυτά. Γιατί συμβαίνει λοιπόν αυτό? Γιατί οι άνθρωποι δεν ξέρουν τον προορισμό τους. Δεν ξέρουν για ποιο λόγο κάνουν οικογένεια. Δεν ξέρουν ούτε τον προσωπικό τους προορισμό. Δεν ξέρουν
το τι σημαίνει το να γίνει σάρκα μία. Σάρκα μία. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο σημείο το οποίο θέλω να κρατήσουμε από τη σημερινή μας συνάντηση. Ο προορισμός του γάμου είναι ο Χριστός και ο γάμος είναι ένα δώρο το οποίο δίνεται χωρίς προϋποθέσεις στον άνθρωπο. Και πότε βλέπουμε ότι έρχεται και γίνεται μια διαστροφή, πότε δημιουργούνται τα προβλήματα, όταν γίνεται μια διαστροφή αυτού του δώρου. Το πρώτο σημείο που κρατάμε για σήμερα. Και πάμε λίγο παρακάτω να συνεχίσουμε τη σκέψη μας, αγαπητοί μου και αγαπητές. Λοιπόν, βλέπουμε πολλές φορές ζευγάρια, σήμερα κάνουμε αυτό. Μερικές σκέψεις, μερικούς προβληματισμούς πάνω στο γάμο. Και στο τέλος θα συζητήσουμε, αν θέλετε, αυτά τα οποία έχουν ελεγχθεί. Βλέπουμε πολλές φορές ανδρόγυνα ζευγάρια, που είναι σε γάμο, παραδείγματος χάρη, να νιώθουν ανεπαρκή. Να νιώθουν ανεπαρκή, παραδείγματος χάρη, επειδή δεν έχουν κάποιο παιδάκι. Επειδή δεν έχει έρθει κάποιο παιδί. Βλέπουμε πατεράδες να βάζουν σε προτεραιότητα τη σχέση με τα παιδιά τους, να κάνουν συμμαχίες με τα παιδιά τους και να αφήνουν τη μαμά απ' έξω πολλές φορές. Βλέπουμε γυναίκες, συνήθως οι γυναίκες, συμβαίνει στις γυναίκες πιο πολύ αυτό, γυναίκες οι οποίες αγκιστρώνονται πάνω στα παιδιά τους και βρίσκουν και νοηματοδοτούν τη ζωή τους μέσα από αυτήν εδώ πέρα την κατάσταση, μέσα από τη μητρότητα. Βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι ορίζουν τη ζωή τους μέσα από την επαγγελματική τους καριέρα και καταξίωση. Βλέπουμε ανθρώπους να μην μπορούν να αποκολληθούν από τις πατρικές τους οικογένειες. Το έχετε ακούσει αυτό ποτέ? Εμένα η δική μου, λέει ο άντρας, η δική μου, η μάνα μου, ο πατέρας μου, η οικογένειά μου. Και είναι η καημένη κοπέλα δίπλα και ξεροσταλιάζει. Λέει, ας πούμε, γυναίκα, εμένα η αδερφή μου. Να είσαι καλά, να είσαι αγαπημένη με την αδερφή σου, αλλά πρέπει κάποια πράγματα έτσι να τα βάλουμε σε μια σωστή σειρά. Εντάξει. Βλέπουμε ανθρώπους, με συγχωρείτε, να μιλάνε για το πρόγραμμά μου, για τα θέλω μου, για τις συνήθειές μου. Και τι μας δείχνουν όλα αυτά? Τι μας δείχνουν όλες αυτές οι καταστάσεις που αναφέρουμε? Ότι κανένας από αυτούς τους ανθρώπους δεν έχει βάλει το γάμο σε προτεραιότητα. Δεν έχει βάλει τη σχέση σε προτεραιότητα. Και μετά αναρωτιόμαστε, γιατί δεν πήγε καλά ο γάμος? Αν θέλεις να πάει ο γάμος σου καλά, αγαπητέ ή αγαπητή, θα πρέπει αυτός ο γάμος να μπει πάνω από όλα τα υπόλοιπα. Γιατί ο γάμος είναι κάτι το οποίο δεν χαρίζεται. Ο γάμος είναι κάτι το οποίο δεν ζει με ψίχουλα. Δεν μπορεί να ανθίσει αν δεν είναι το κύριο μέλημά μας. Δεν μπορείς να έχεις 1002 προτεραιότητες και να είσαι απλά και παντρεμένος. Έτσι, καλύτερα να παντρεύεσαι, κάτσε μόνος σου. Κάτσε μόνος σου. Δεν μπορεί να είναι κάτι δεύτερο ή τρίτο ή τέταρτο στη ζωή σου. Πώς θα σας φαινότανε αν, ας πούμε, ο πατήρ Εμμανουήλ εδώ πέρα, παραδείγματος χάρη, φορούσε το ράσο του, χειροτονούταν, ξέρω εγώ κτλ. Και εντάξει, ας πούμε, ρε παιδί μου, κοιτούσε όλα τα δικά του, κοιτούσε τα αυτοκίνητά του, τις δουλειές του, ξέρω εγώ, τα σπίτια του, δεν ξέρω τι, ας πούμε, κτλ. Και έλεγε, ας πούμε, είναι και παπάς. Ή πώς θα σας φαινόταν ο επίσκοπός σας, ας πούμε, να έχει χειροτονηθεί, να είναι εδώ πέρα και να κοιτάει, ας πούμε, μόνο το προσωπικό του πρόγραμμα, πώς θα περάσει καλά ή πώς το ένα, πώς το άλλο κτλ. Και να έρχεται, ας πούμε, να σας λέει και 5 πράγματα, ας πούμε, κάποια στιγμή. Υπάρχει περίπτωση να προκόψει τίποτα στη Μητρόπολη, έτσι? Υπάρχει περίπτωση να προκόψει τίποτα, ας πούμε, στο μοναστήρι ή, ας πούμε, στη ζωή, έτσι? Το ίδιο ακριβώς πράγμα συμβαίνει και με το γάμο. Δεν μπορεί να κρατήσει ένας γάμος όταν εσύ τρέχεις, ας πούμε, για τη δουλειά, τρέχεις για το ένα, τρέχεις για το άλλο, τρέχεις για το παράλληλο και πετάς και 2-3 ψίχουλα στον άντρα σου ή στη γυναίκα σου. Λοιπόν, δεν θα λειτουργήσει. Δεν θα λειτουργήσει. Ο Θεός τα έφτιαξε όλα πολύ σοφά. Και αν αναρωτηθούμε γιατί έδωσε το γάμο στους ανθρώπους, γιατί έδωσε το γάμο ο Θεός, έχουμε απάντηση. Για να μπορέσει ο άνθρωπος να αγαπήσει τουλάχιστον έναν άνθρωπο κατά τη διάρκεια της ζωής του. Και γιατί να αγαπήσει έναν άνθρωπο κατά τη διάρκεια της ζωής του? Γιατί με αυτόν εδώ πέρα τον τρόπο θα μπορέσει να πλησιάσει και στο Θεό. Δύο εντολές σου έδωσε ο Θεός. Αγαπήσει Κύριο τον Θεό σου και αγαπήσει τον πλησίον σου ως εαυτόν. Αυτό μας είπε. Αυτό μας είπε. Λοιπόν, το Θεό δεν τον βλέπεις, δεν τον πιάνεις, δεν τον ακούς, δεν τον φυλάς, βλέπεις τις ενεργειές του. Ναι, το πατήρ Εμμανουήλ, τη Μαρία, την Ιουλία, τον ένα, τον άλλο, τον παράλληλο, τους βλέπω, τους πιάνω. Αν δεν αγαπήσω πρώτα τον διπλανό μου, τον πλησίον, πώς θα αγαπήσω τον Θεό? Μα από τον πλησίον θα ξεκινήσω. Πάμε τώρα να δούμε ποιος είναι ο πλησίον. Μα αυτός που επέλεξες να παντρευτείς. Εσύ τον επέλεξες. Αγάπησε αυτόν και θα αγαπήσεις και τον γείτονα. Αγάπησε τη γυναίκα σου και θα αγαπήσεις και τη γειτόνισσα. Άμα δεν ξεκινήσεις από τον άνθρωπό σου, από το σύζυγο ή τη σύζυγο, δεν μπορείς να αγαπήσεις και άλλους ανθρώπους, δεν μπορείς να φτάσεις να αγαπήσεις και τον Θεό. Και αυτό είναι το δεύτερο σημείο που θέλω να κρατήσουμε για σήμερα. Ότι η σχέση πρέπει να είναι πάνω απ' όλα. Πάνω απ' όλα. Έλεγε, το έχουμε γράψει αυτό και στο βιβλίο μας το Μαζί, από εκεί πέρα παίρνουμε πολλές αφορμές για να πούμε αυτά τα πραγματάκια σήμερα. Έλεγε έτσι ένας θείος μου, λέει μια μεγάλη αγκαλιά, έτσι, μια μεγάλη αγκαλιά. Το
Το πρώτα λέει θα έχεις το Θεό, λέει, θα έχεις το Θεό. Το δεύτερο έτσι, πρόσωπο που θα έχεις μέσα θα είναι μετά, θα είναι η γυναίκα σου, θα είναι ο άντρας σου, θα είναι ο σύζυγος ή η σύζυγός σου. Ας το κρατήσουμε αυτό. Είπαμε λοιπόν, είπαμε για το σκοπό του γάμου. Είπαμε και για το γεγονός ότι ο γάμος πρέπει να είναι πάνω απ' όλα. Υπάρχει όμως συνταγή για ένα γάμο. Πώς ο άνθρωπος θα μπει σε ένα γάμο? Πώς ο άνθρωπος, αγαπητοί μου, θα μπει σε μια σχέση? Υπάρχουν προϋποθέσεις για κάτι τέτοιο? Υπάρχουν. Θέλω να καταθέσω στην αγάπη σας 4 πραγματάκια. 4 μικρά πραγματάκια θα θυμάσαι πριν ξεκινήσει μια σχέση ή πριν μπει σε ένα γάμο. Το πρώτο πραγματάκι που θέλω να θυμάσαι είναι ότι πρέπει με τον άλλον άνθρωπο να έχετε κοινό προορισμό. Να θέλετε και οι δυο να πάτε στο ίδιο σημείο. Αν εγώ, ας πούμε, με τον πατέρα Εμμανουήλ αποφασίσουμε να πάμε ένα ταξίδι και εγώ πω ότι, κοίταξε, εγώ θέλω να πάω, ας πούμε, να πάω στην Αμόχωστο και να λέει ο πατέρα Εμμανουήλ, εγώ θα πάω στη Λευκοσία. Δεν ξέρω, αυτά είναι αντίθετες μεριές. Δεν υπάρχει. Μπορεί να βγούμε από εδώ πέρα, θα περπατήσουμε λίγο μαζί, αλλά κάποια στιγμή θα σπάσουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Το ίδιο ακριβώς πράγμα συμβαίνει στο γάμο. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να λέει ότι εγώ θέλω, ας πούμε, να κάνω μια πορεία, να έχω μια χριστοπορία να κάνω. Και ο άλλος να λέει, εγώ θέλω απλά ό,τι φάμε και ό,τι πιούμε και ό,τι αρπάξουμε. Και να πει ότι αυτό δεν μπορεί να συμβαδίσει. Όσο και να το γουστάρεις τον άλλον, όση έξαψη και να έχεις, όσο όμορφος και να είναι, όσο γλυκός και να είναι, όσο ερωτικός και να είναι, δεν μπορεί αυτό το πράγμα να καρποφορήσει. Πρέπει να είναι κοινός ο προορισμός μαζί με τον άλλον. Το δεύτερο πράγμα είναι ότι πρέπει να πηγαίνουν οι άνθρωποι και με μια κοινή ταχύτητα. Πρέπει το mindset να είναι κοινό, να μπορούν να επικοινωνήσουν. Βλέπουμε πολλές φορές ανθρώπους που μπορεί να θέλουν και οι δυο να παντρευτούν. Ναι, ωραία, σ' αγαπώ, μ' αγαπάς, θέλω να είμαστε μαζί, θέλω να ζήσουμε μαζί. Αλλά κάθονται οι δυο τους και δεν μπορούν να αλλάξουν μια κουβέντα. Δεν μπορούν να αλλάξουν κουβέντα. Είναι σαν ο ένας να είναι σε μια μηχανή μεγάλη, έτσι, ξέρω εγώ, 1000 κυβικά, και ο άλλος να είναι με το πατίνι. Δεν μπορεί να πάει αυτό. Και δεν αναφερόμαστε εδώ πέρα στην εκπαίδευση, δεν αναφερόμαστε στα πτυχία και σε αυτά. Αναφερόμαστε έτσι στην επικοινωνία, στον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί, ζει ο άνθρωπος. Το τρίτο πραγματάκι είναι ο άλλος άνθρωπος να έχει έτσι λίγο φόβο Θεού. Να έχει ένα ταπεινό φρόνημα. Όταν ο άνθρωπος είναι λίγο ταπεινός, λίγο καλοπροαίρετος, ακόμα και να μην πιστεύει στο Θεό, με αυτόν τον πέρα τον άνθρωπο μπορείς να κάτσεις και μπορείς να μιλήσεις και μπορείς να αλλάξεις 5 κουβέντες και μπορείτε να τα βρείτε. Αν ο άνθρωπος ο άλλος είναι άιντε φευγάτος, νομίζει ότι είναι αυτός και κανένας άλλος, δεν γίνεται, αγαπητοί μου. Δεν μπορεί να πάει μπροστά αυτό το πράγμα. Και το τέταρτο πράγμα είναι η έλξη. Τα χρειαζόμαστε αυτά τα 4 για να πάει ένας γάμος μπροστά και να ξεκινήσει. Κοινός προορισμός, κοινή ταχύτητα, να υπάρχει ένας φόβος Θεού, ένα ταπεινό φρόνημα και να υπάρχει και έλξη. Αυτό είναι το τρίτο σημείο που θέλω να κρατήσουμε για σήμερα. Και αν υπάρχουν αυτά, λοιπόν, είμαστε εντάξει? Έτσι, τελειώνει η δουλειά μετά? Το δέσαμε το γαϊδαρό μας. Δεν τελειώνει η δουλειά. Εκεί είναι το σημείο που αρχίζει η δουλειά. Είναι όπως όταν πας να πάρεις ένα σπίτι. Αγοράζεις ένα σπίτι εδώ πέρα και λες, τελείωσα. Αν δεν τελείωσες, τώρα αρχίζουν τα προβλήματα. Τώρα αρχίζουν τα προβλήματα γιατί? Γιατί αρχίζουν οι συντηρήσεις, αρχίζουν τα βαψίματα, αρχίζουν τα μερεμέτια, αρχίζουν οι κουζινάδες, αρχίζουν οι μάστορες, αρχίζει ο ένας, ο άλλος, ο παράλληλος. Και είσαι σε μία και λες, τι το αγόρασα? Δεν έμενα στο ενίκιο σου κτλ. Μου έχει φάει το κεφάλι. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει και με το γάμο. Ναι, μπαίνεις, αλλά μετά είναι που ξεκινάει η δουλειά. Πολλοί κόσμος λέει ότι ο γάμος, η σχέση είναι ένα λιμάνι. Μπαίνεις στο λιμάνι και κάθεσαι εκεί πέρα, αράζει και λες, ωραία τώρα. Αν δεν είναι έτσι όμως, ο γάμος είναι η έξοδος από το λιμάνι. Μέχρι τώρα είσαι στο λιμάνι, που είχες τη μανούλα σου να σε ταΐζει και να σε ποτίζει και να σε πλένει και να σε σιδερώνει και να σε ενταντεύει και να σου λέει τι θέλει το παιδάκι μου το καλό. Τώρα είναι που βγαίνεις εσύ και εσύ πρέπει να τρέξεις, εσύ πρέπει να παλέψεις πραγματάκια. Εντάξει, αυτά εδώ πέρα λέγονται προσδοκίες. Όταν ο άνθρωπος λοιπόν ξεκινάει τη ζωή του με προσδοκίες, είναι δεδομένο ότι αυτός ο άνθρωπος κάποια στιγμή θα απογοητευτεί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ας το κρατήσουμε και αυτό σαν ένα επόμενο σημείο. Οι προσδοκίες απογοητεύουν. Ο γάμος δεν είναι λιμάνι, ο γάμος είναι μια ανοιχτή θάλασσα. Και πάμε να συνεχίσουμε τη σκέψη μας και λίγο παρακάτω. Και λίγο παρακάτω. Μπήκαμε σε έναν γάμο, εντάξει, είδαμε πώς μπαίνουμε, μιλήσαμε για τις προσδοκίες του γάμου, ωραία, μιλήσαμε για τις προσδοκίες. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται, πώς συντηρείται ένας γάμος. Πώς συντηρείται ένας γάμος, πώς κάνουμε συντήρηση σε αυτό εδώ πέρα το σπίτι. Θα θυμάστε 4 πραγματάκια.
Το πρώτο είναι να ακούς τον άλλον. Το δεύτερο είναι να σέβεσαι τον άλλον. Το τρίτο πραγματάκι είναι να βοηθάς λίγο τον άλλον. Και το τέταρτο πραγματάκι είναι να τον φλερτάρεις. 4 πραγματάκια θέλω να κρατήσετε στο μυαλό σας. Τι θα πει να ακούς τον άλλον? Να ακούς σημαίνει να αφουγκράζεσαι, να σκύβεις από πάνω του, να σκύβεις και να προσπαθείς να δεις τι έχει ανάγκη ο άνθρωπός μου. Τι έχει ανάγκη. Πολύ πολύ μαλακά. Να ακούς τους φόβους, να ακούς τα προβλήματα, να ακούς ας πούμε, τις ανησυχίες του άλλου. Οι άνθρωποι σήμερα έχουμε μάθει να μιλάμε, έχουμε μάθει να βγάζουμε, να λέμε. Και όταν έρχεται η ώρα να μας μιλήσει κάποιος, ας πούμε, να μας πει κάτι, εκεί τι κάνουμε? Κατεβάζουμε τα στόρια, τα κατεβάζουμε, οχυρωνόμαστε πίσω από την άποψή μας και περιμένουμε πότε θα τελειώσει ο άλλος. Έτσι όμως δεν μπορεί να πάει, δεν μπορεί να γίνει δουλειά. Έχουμε περιπτώσεις, θα μας τα πούνε και οι πατέρες εδώ πέρα. Έρχονται οι άνθρωποι στους ψυχολόγους. Εγώ το ζω αυτό. Κάθονται απέναντι στην καρέκλα, στην πολυθρόνα και αρχίζουν και μιλάνε. Και δεν τον διακόπτεις, τον αφήνεις τον άνθρωπο. Μιλάει. Εσύ μπορεί να έχεις μιλήσει τίποτα. 45 λεπτά να μην έχεις πει τίποτα. Λοιπόν, τελειώνει, ξέρω εγώ, η συνεδρία στα 45 λεπτά και σου λέει: Πω, λέει. Τι ωραία, λέει. Τι καλός ψυχολόγος, λέει, που είσαι. Και εσύ δεν έχεις ανοίξει το στόμα σου, έτσι. Τίποτα, δεν έχεις πει τίποτα. Πάνε σε πνευματικούς σπίτια, πατέρες, και εσείς, άμα συμβαίνει αυτό και σε εσάς. Δηλαδή, ο άνθρωπος έχει ανάγκη κάποιος να τον ακούσει. Να τον ακούσει. Αν αυτό δεν το φέρουμε μέσα σε ένα γάμο, δεν μπορεί ο γάμος να καρποφορήσει. Προσπαθήστε λοιπόν να ακούτε τον άνθρωπό σας. Βρείτε 2, 3, 5, 10, 15, 20 λεπτά καθημερινά, μόνο και μόνο για αυτό, να ακούσω τι έχει να μου πει ο άλλος. Ένα το κρατούμενο. Έτσι. Ένα δεύτερο, πρέπει να σέβεσαι τον άλλον. Ο άνθρωπος πρέπει να είναι λεπτός. Είμαστε εδώ στην Εκκλησία, γι' αυτό χρησιμοποιούμε και τόσα ωραία παραδείγματα που μας έχουν δώσει οι Άγιοι Πατέρες. Είναι αυτό που λέγαμε προχθές. Καμιά φορά πιστεύουμε οι άνθρωποι ότι άλλα τα ψυχολογικά και άλλα τα πνευματικά. Όχι όμως, αγαπητοί μου. Η βάση των ψυχολογικών, η βάση των ιατρικών, η βάση των θετικών επιστημών, όλα αυτά έχουν μία βάση κοινή, πνευματική βάση. Είναι κοινή η βάση πνευματική. Έτσι λοιπόν, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος ότι πρέπει να προσέχεις το πώς τρως, το πώς κάθεσαι, το πώς μιλάς, το πώς, ας πούμε, θα ξαπλώσεις. Και ερχόμαστε σήμερα, έτσι, στη σύγχρονη ψυχολογία. Βλέπεις σύμβουλους γάμων, ας πούμε, ειδικούς που ασχολούνται με τις σχέσεις. Τι σου λένε? Σου λένε να σέβεσαι τον άλλον. Και τι θα πει να σέβομαι τον άλλον? Όχι φοβερά πράγματα. Όταν η γυναίκα σου έχει σφουγγαρίσει, μην μπαίνεις ευλογημένη με τα παπούτσια μες στο σπίτι. Το έχεις πει 10.000 φορές. Εκείνο το εσώροχο, με συγχωρείτε, που το αφήνεις πάντα έξω από το καλάθι, πάρε το και βάλ' το μέσα στο καλάθι. Δεν θα σου πέσει μέσα. Βάλ' το μέσα στο καλάθι. Δηλαδή, τα πραγματάκια τα οποία κάθισε, ας πούμε, σιδέρωσε η γυναίκα σου, έφτιαξε ή σιδέρωσε. Δηλαδή, πες ένα ευχαριστώ για αυτό. Δηλαδή, είναι πολύ σημαντικό αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Γυρνάει όλος κουρασμένος, ας πούμε, κτλ. Γυρνάει όλος κουρασμένος. Μην το πιάνεις από τα μούτρα. Λίγο πιο χαλαρά. Απαλά πραγματάκια. Αυτό σημαίνει να σέβομαι. Να κοιτάξω αυτά τα μικρά, τα καθημερινά και να προσπαθήσω αυτά να τα εφαρμόσω μες στο γάμο μου. Μετά να βοηθάς. Τι θα πει να βοηθάς? Έλεγε ο Άγιος Παΐσιος εκεί πέρα, λέει, ποιος να κάνει τις δουλειές? Λέει, αυτός ο οποίος προλαβαίνει. Αυτό θέλουμε. Να βοηθάς. Είσαι για όλους έξω, θα σε πάρει ο Κώστας. Έλα, λέει, το καρμπιρατέρ έχει πρόβλημα. Φεύγεις, τρέχεις στον Κώστα κτλ. Ναι, κάθεσαι εκεί πέρα όλη μέρα, γίνεσαι χάλια από εδώ από εκεί. Σου λέει, γυναίκα σου, εσύ βοήθησε με να ανεβάσω τα κουτιά πάνω στο πατάρι. Μια εβδομάδα τα κουτιά εκεί κάτω. Δηλαδή, καταλάβατε. Είναι η βρύση χαλασμένη εκεί, ξέρω, ένα μήνα κτλ. Θα σε πάρει η γειτόνισσα κυρασούλα να πούμε να της πας στα ψώνια, θα γίνεις χαλή να τον πάτησε. Αυτά είναι απλά πράγματα, αλλά αυτά οδηγούν τους ανθρώπους στα διαζύγια και αυτά οδηγούν τους ανθρώπους στα γραφεία των ψυχολόγων. Πληρωνόμαστε, ακούστε το λίγο αυτό, δηλαδή πολλές φορές για τέτοια προβλήματα, ας πούμε, για να επιλύουμε προβλήματα τα οποία προκύπτουν από τέτοια προβλήματα. Από απλά πραγματάκια. Εφαρμόστε τα και θα δείτε. Εντάξει. Και τέλος, να φλερτάρεις. Το λέμε, το ξαναλέμε. Έχω γίνει γραφικός. Δηλαδή, ντρέπομαι εγώ να το λέω πλέον, αλλά κρατήστε το αυτό. Δεν μπορείς να μου είσαι μες στο σπίτι και να μου είσαι με το μπλουζάκι, το τρίπιο γκαράζο σάκης, ας πούμε, με τις λαδίλες, ας πούμε, κτλ. Δεν μπορείς, ας πούμε, ξέρω εγώ, να έχεις τη μία κάλτσα να τη φοράς, τα νύχια σου να είναι άκοπα και να περιμένεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, με τη γυναίκα σου λες να βρεθείτε. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, αγαπητοί μου. Πρέπει ο άνθρωπος να φροντίζεται, δηλαδή να φροντίζει και την ψυχή, πρέπει να φροντίζει και το σώμα.
Δηλαδή και θεολογικά στέκει αυτό. Είναι το σώμα ναός του Αγίου Πνεύματος. Δεν μπορείς να το έχεις εσύ, άιντε, πάτε σκύλια, λέστε εκεί πέρα. Αυτό πολλές φορές οδηγεί και σε άλλες καταστάσεις. Παραδείγματος χάρη σε καταθλιπτικές φάσεις. Λέγαμε προχθές εδώ πέρα ότι όταν ο άνθρωπος, λέγαμε για τις ενέργειες της ψυχής, λέγαμε όταν λοιπόν η ψυχή αρρωσταίνει, αφήνεται, λοξοδρομεί, τι κάνει, αρχίζουν να αρρωσταίνουν και οι ενέργειές της. Όσοι ήσασταν εδώ πέρα δεν ξέρω, μπορεί να τα θυμάστε. Λοξοδρομούν οι ενέργειες. Όταν οι ενέργειες της ψυχής αρχίζουν και λοξοδρομούν, επηρεάζουν το περιβάλλον. Όταν το περιβάλλον επηρεάζεται, καταλήγει να επηρεάζει ξανά την ψυχή και δημιουργείται έτσι ένας φαύλος κύκλος. Όταν εσύ, πάμε να το δούμε πρακτικά, απλά, για να πας στην εικόνα ζωής εδώ, να έρθεις στην εκδήλωση, ντύθηκες, βάφτηκες, έβαλες τα αρώματά σου κτλ. Όταν εσύ μια εβδομάδα είσαι μέσα στο σπίτι, ας πούμε, και δεν, ας πούμε, φοράς τα ρούχα, ξέρω εγώ, του γιού σου και της κόρης σου, μπαίνεις στη διαδικασία και το μαλλί έχει κάνει τζίβα πάνω από το τέτοιο. Είσαι, ας πούμε, απεριπίτη, είσαι το ένα, είσαι το άλλο. Είναι ο χώρος απεριπίτους. Αυτό σιγά-σιγά θα κάνει έναν φαύλο κύκλο και θα αρχίσει να επηρεάζει και την ψυχολογία μετά. Όταν ο άνθρωπος σου κατεβάζει τα παντζούρια, τα κατεβασμένα παντζούρια ρίχνουν την ψυχολογία, η ρηγμένη ψυχολογία ξανακατεβάζει παντζούρια και κάποια στιγμή ο άνθρωπος ξυπνάει και έχει κατάθλιψη. Όχι τόσο απλά, αλλά θέλω να πιάσετε το πνεύμα. Ας το κρατήσουμε και αυτό. Ας το κρατήσουμε σαν ένα τέταρτο σημείο για τη σημερινή μας συνάντηση, αγαπητοί μου. Να ακούς, να σέβεσαι, να βοηθάς και να φλερτάρεις. Και πάμε λίγο παρακάτω. Εγώ δεν είμαι στις θετικές επιστήμες, δεν το λες και το φόρτε μου, να πω την αλήθεια. Υπάρχει κάτι το οποίο λέγεται στα μαθηματικά εξίσωση, δεν ξέρω να το λέω σωστά, όπου αποτελείται από δύο μέρη, από τη μία μεριά και από την άλλη πλευρά. Και έχω καταλάβει, από τα λίγα που έχω καταλάβει, ότι όσο πιο λίγοι οι παράγοντες σε μια εξίσωση, συνήθως είναι πιο εύκολη, ας πούμε, ως προς την επίλυση. Ενώ όσο πιο πολλοί αριθμοί εκεί, ρίζες, επιριζών κτλ., τόσο πιο δύσκολο όλο αυτό εδώ πέρα να μπει στη διαδικασία και να το λύσεις. Λοιπόν, το ίδιο πράγμα συμβαίνει και στους γάμους, το ίδιο πράγμα συμβαίνει και στις σχέσεις. Έστω ότι έχει ένα ζευγάρι ένα πρόβλημα. Το πρόβλημα αυτό θα τεθεί, δηλαδή θα προσπαθήσουμε να το λύσουμε θα προσπαθήσουν να το λύσουν δύο συμβαλόμενα μέρη. Δύο μυαλά, δύο ψυχές, δύο θελήματα. Θα προσπαθήσουν να λύσουν το πρόβλημα αυτό. Μπορεί να είναι κάτι εύκολο, μπορεί να είναι κάτι δύσκολο, δεν μας ενδιαφέρει. Αυτό το οποίο βλέπουμε συχνά είναι ότι αρχίζουν και μπλέκονται και τρίτη και τέταρτη και πέμπτη και έκτη και εγώ δεν ξέρω τι σε αυτό εδώ πέρα το ζευγάρι. Βλέπουμε λοιπόν στο ζευγάρι να μπλέκονται μανάδες, να μπλέκονται πεθερές, να μπλέκονται εξαδέρφια, να μπλέκονται παραξαδέρφια, να μπλέκεται ο ένας ο άλλος κουνιάδες. Και τι γίνεται? Όσο καλή διάθεση και να έχουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι εμπλεκόμενοι, έρχονται και καταθέτουν τις ανασφάλειές τους, έρχονται και καταθέτουν τα πάθη τους, έρχονται και καταθέτουν τα βιώματά τους, έρχονται και καταθέτουν τις εμπάθειές τους πολλές φορές και γίνεται ένα πράγμα, γίνεται ένας αχταρμάς. Είναι πολύ σημαντικό σε έναν γάμο, αν θέλουμε να προστατευτεί, τα τρίτα πρόσωπα, αγαπητοί μου, να μένουν απ' έξω. Βλέπουμε ζευγάρια τα οποία φτάνουν σε τέλμα ακριβώς επειδή αφήσανε πόρτες ανοιχτές και μπήκανε άλλοι άνθρωποι. Δεν αναφερόμαστε φυσικά σε επικίνδυνες καταστάσεις όπως κακοποίηση κτλ. Αλλά σε όλα αυτά τα καθημερινά προσέξτε, προστατεύστε τις σχέσεις σας, προστατεύστε τους γάμους σας και προσπαθήστε να αφήσετε τρίτα πρόσωπα απ' έξω. Και πάμε λίγο και σε ένα επόμενο σημείο. Θα πούμε μία μικρή ιστορία. Είναι μια ιστορία αυτή από την Παλαιά Διαθήκη. Έρχεται από την Παλαιά Διαθήκη και είναι ιστορία από τα Σόδομα και τα Γόμορα. Τι ήταν τα Σόδομα και τα Γόμορα? Ήταν δύο πόλεις εκεί πέρα παλιά. Δύο πόλεις έτσι πολύ, πολύ ξακουστές, αλλά όχι για καλά πράγματα, για κακά πράγματα ήταν ξακουστές. Ήταν δύο από τις 5 πόλεις στην περιοχή και τι γινόταν? Εκεί πέρα γινόταν μέσα τη τρελή στο πανηγύρι. Και λέει ο Θεός, λέει, θα τα κάψω τα Σόδομα και τα Γόμορα. Λένε οι άνθρωποι σήμερα, μα καλά, λέει, τι Θεός είναι αυτός, λέει, που καίει, τι εκδικείται κτλ. Εδώ, σε αυτό το σημείο, θα σας πω το εξής. Πολλές φορές οι άνθρωποι κάνουμε αυτό εδώ πέρα το λάθος. Νομίζουμε ότι ο Θεός έρχεται και λειτουργεί εκδικητικά. Είναι σημαντικό όμως ότι όταν πάμε να μιλήσουμε για τα του Θεού, να έχουμε στο μυαλό μας ότι ο Θεός λειτουργεί με μια προοπτική αιώνια. Όταν μιλάς για το Θεό, αν μιλάς για το Θεό, πρέπει να έχεις στο νου σου ότι μιλάς για μια ζωή η οποία έχει ναι μεν αρχή, αλλά δεν έχει τέλος.
Τι κάνανε οι άνθρωποι αυτών των δύο πόλεων, ήταν πολύ έτσι βρώμικες αυτές οι πόλεις, τα λέγαμε, αμαρτάνανε συνέχεια. Και τι κερδίζανε με αυτήν εδώ πέρα την αμαρτία, όσο περνούσε η ώρα, απομακρύνονταν όλο και περισσότερο από το Θεό. Και ο Θεός τι κάνει, έρχεται και βάζει ένα τέρμα σε αυτήν εδώ πέρα την απομάκρυνση. Έρχεται και βάζει ένα τέρμα σε αυτό το βούρκο. Θα τις κάψω, λέει λοιπόν ο Θεός. Εκεί πέρα μέσα στις πόλεις όμως κατοικούσε ένας άνθρωπος, ο οποίος ήταν καλός άνθρωπος, έτσι, δίκαιος άνθρωπος, τον λέγανε Λότ τον λέγανε αυτόν. Και τι γίνεται, αυτός ήταν ανιψιός του Αβραάμ. Υπάρχει λοιπόν ένας πολύ ωραίος διάλογος, να μιλάει ο Αβραάμ μαζί με τον Θεό και να λέει: Θεέ μου, λέει, λυπήσου τις πόλεις, λέει, λυπήσου τες. Αν βρεις, λέει, 30, λέει, δίκαιους εκεί μέσα, θα τις κάψεις. Για 30, λέει ο Θεός, δεν τις καίω. Αν βρεις, λέει, 20, λέει, ούτε λέει για 20 θα τις κάψω τις πόλεις. Αν βρεις, λέει, 10 άνθρωποι, αν είναι δίκαιοι μες στην πόλη, θα την κάψεις. Και για 10 θα λυπηθώ, λέει, την πόλη, δεν θα την κάψω. Ντράπηκε να ρωτήσει, λέει, ούτε 10 άνθρωποι, λέει, μες στην πόλη. Ας πούμε, σαν να λέμε στη Λεμεσό, να μην έχει 10 ανθρώπους, ας πούμε, λέει, δίκαιους. Ντράπηκε ο Αβραάμ, δεν μίλησε άλλο. Λένε οι πατέρες. Του λέει ο Θεός, λέει, και για 5 άνθρωποι, λέει, να υπάρχουν εκεί μέσα οι οποίοι είναι δίκαιοι, και για αυτούς τους 5, λέει, θα λυπηθώ της πόλης. Λένε οι πατέρες της Εκκλησίας μας. Είναι πολύ ωραία αυτά να τα έχουμε στο μυαλό μας, γιατί βοηθάνε. Και 2 άνθρωποι να υπήρχαν, πάλι δεν θα τις έκαιγε της πόλης ο Θεός. Γιατί οι 2 άνθρωποι κάνουν σχέση. Γιατί όπου 2 ή 3 συνηγμένοι στο μόνο όνομα, εκεί είμαι και εγώ εν το μέσο αυτών. Γιατί ακόμα και σήμερα ο παπάς μόνος του Θεία Λειτουργία δεν μπορεί να κάνει. Χρειάζονται 2 σχέση. Αλλά δεν υπήρχαν ούτε 2, υπήρχε ένας. Και τι γίνεται, του λέει μάζεψε τα και φύγε. Αλλά επειδή είσαι ωραίος, πάρε και όποιον θέλεις μαζί σου. Για χάρη του ενός, σώσε και όποιον θες. Παίρνει και αυτός τη γυναίκα του, παίρνει τα παιδιά του, παίρνει και εγώ δεν ξέρω ποιον παίρνει, και σηκώνται και φεύγουνε. Τους λέει ο Θεός όμως, προσέξτε καλά. Καθώς φεύγετε, λέει, μην διανοηθεί κάποιος να γυρίσει πίσω. Δεν θα κοιτάξει πίσω κανένας. Καλά. Φεύγουν αυτοί, φεύγουν από τα Σόδομα εκεί, από τα Γόμορα, και κάποια στιγμή στο βουνό πάνω η γυναίκα του Λότ γυρνάει και κοιτάει πίσω. Και κατευθείαν τι γίνεται στάχτη. Στάχτη έγινε. Στήλη άλατος. Γιατί γύρισε, λένε οι πατέρες. Γύρισε από περιέργεια? Όχι. Δεν γύρισε από περιέργεια. Γύρισε επειδή η ψυχή της είχε μείνει στα Σόδομα, είχε μείνει εκεί. Γύρισε γιατί η αγάπη της, η λατρεία της, το πάθο της, το μεράκι της είχε μείνει εκεί. Γι' αυτό γύρισε. Ερχόμαστε λοιπόν σήμερα και λέμε ότι το ίδιο πράγμα πρέπει να προσέξουμε να μην κάνουμε στους δικούς μας τους γάμους. Ποιο είναι αυτό? Δεν πρέπει, αγαπητοί μου, να γυρνάμε πίσω στα παλιά. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που βλέπουμε στα γραφεία μας, ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που συναντούμε στις συνεδρίες μας με τα ζευγάρια, είναι ακριβώς αυτό. Μου είπε, σου είπα, έκανες αυτό, έκανες εκείνο, έγινε το ένα, έγινε το άλλο κτλ. Δεν μπορείς να σου ανοίγει ο Θεός δρόμο για μια νέα ζωή, να σου ανοίγει ο Θεός δρόμο για μια νέα σχέση και εσύ να κοιτάς πίσω. Δεν μπορείς να κάνεις μια σχέση με έναν άνθρωπο, να αποφασίζεις ότι θα πορευτείς με τον άνθρωπο αυτόν και θα πάτε μπροστά και το βλέμμα σου να είναι πίσω. Είτε στο τι σου έκανε και στο τι σου είπε, είτε στην πρώην σου ή στον πρώην σου, είτε στη μάνα σου ή στον πατέρα σου, είτε στο πατρικό σου, είτε στις παλιές σου συνήθειες. Αν εσύ μπεις στο γάμο αυτόν και η ψυχή σου κοιτάει προς τα πίσω, εσύ κοιτάς προς τα πίσω, αγαπητοί μου, κάποια στιγμή θα γίνει στάχτη και εσύ, θα γίνει στάχτη και η σχέση σου, θα γίνει στάχτη και ο γάμος. Ας θυμόμαστε λοιπόν, σαν τελευταίο σημείο, αυτή τη γυναίκα του Λότ και ας προσπαθήσουμε να αποφύγουμε αυτές εδώ πέρα τις συμπεριφορές και αυτές εδώ πέρα τις πράξεις. Εγώ αυτά τα λίγα ήθελα να πω σήμερα στην αγάπη σας. Δεν ήθελα να σας κουράσω πολύ. Πάμε να δούμε και να κάνουμε μια επανάληψη σε αυτά που συζητήσαμε και μετά, αν θέλετε, να κάνουμε μια συζήτηση όλοι μαζί. Είδαμε κάποια σημεία σήμερα στη σημερινή μας συνάντηση. Ποιο ήταν το πρώτο σημείο που είδαμε? Το πρώτο σημείο που είδαμε σήμερα, αγαπητοί μου, είναι ότι ο γάμος είναι ένα πλοίο, είναι ένα δώρο, είναι μια κυβωτός. Είναι ένα δώρο από το Θεό, το οποίο έχει ως σκοπό να μεταφέρει τους ανθρώπους σε ένα ασφαλές προορισμό. Και ποιος είναι ο ασφαλής αυτός προορισμός? Σε έναν ασφαλή προορισμό. Και ποιος είναι αυτός ο ασφαλής προορισμός? Είναι ο Χριστός. Γάμους κάνουν και άνθρωποι εκτός Εκκλησίας, βεβαίως. Γιατί ο Θεός δίνει τα δώρα Του χωρίς προϋποθέσεις. Ας το κρατήσουμε. Το δεύτερο σημείο, στο οποίο μάλλον αναφερθήκαμε σήμερα, η σχέση πρέπει να είναι πάνω απ' όλα.
Πάνω απ' όλα θα είναι ο σύζυγος ή η σύζυγός σου. Και θέλω να θυμάστε εκείνο το παράδειγμα που είπαμε με τον παππούλη ή με τον δεσπότη κτλ. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος, ας πούμε, να φοράει ένα ράσο και αυτό εδώ πέρα να σημαίνει ότι θα πάει καλά η βίωτή του, θα πάει καλά, ας πούμε, η δράση του. Όχι. Πρέπει να το βάλει και σε πρώτη προτεραιότητα. Πρέπει να τιμήσει το ράσο που φοράει. Έτσι λοιπόν και ο άνθρωπος πρέπει να τιμήσει τον γάμο που έχει επιλέξει να κάνει. Το τρίτο πράγμα το οποίο είπαμε, μιλήσαμε για 4 προϋποθέσεις, για 4 πραγματάκια. Μιλήσαμε για κοινό σκοπό όταν μπαίνουμε σε ένα γάμο, μιλήσαμε για κοινή ταχύτητα, ένα κοινό mindset, μιλήσαμε για έναν φόβο Θεού ο οποίος πρέπει να υπάρχει και μιλήσαμε για έλξη. Το επόμενο σημείο ήταν οι προσδοκίες. Δεν μπορούμε να μπαίνουμε σε ένα γάμο και να περιμένουμε ότι άιντε, όλα καλά, λιμάνι, τώρα εμείς δέσαμε το γαϊδαρό μας. Όχι, αγαπητοί μου. Ο γάμος είναι πλεύση σε ανοιχτή θάλασσα. Οι λανθασμένες προσδοκίες και οι υπερβολικές προσδοκίες είναι αυτές οι οποίες θα μας δημιουργήσουν προβλήματα στο τέλος. Έπειτα, μιλήσαμε για 4 συστατικά που πρέπει να έχουμε μέσα σε ένα γάμο. Να ακούμε τον άλλον, να σεβόμαστε τον άλλον, να ακούμε, να αφουγκραζόμαστε. Θυμηθείτε το παράδειγμα που είπαμε τους ψυχολόγους. Αυτό, πάμε στον ψυχολόγο, πληρώνουμε μόνο και μόνο πολλές φορές για να μας ακούει. Ας το έχουμε αυτό στο μυαλό μας. Είναι σημαντικό να ακούς. Να σέβεσαι τον άλλον. Δεν μπορείς. Απλά μικρά καθημερινά πραγματάκια, το σκούπισμα, το σφουγγάρισμα, το πώς θα φας, το πώς θα. Να μπαίνεις στη διαδικασία και να βοηθάς τον άλλον. Να βοηθάς. Λίγο. Βάλει λίγο πλάτη. Και στο τέλος να φλερτάρεις. Μην το ξεχνάτε αυτό. Να φλερτάρετε τον άνθρωπό σας. Έπειτα, τι άλλο είπαμε έπειτα. Είπαμε ότι πρέπει να αφήνουμε τα τρίτα πρόσωπα έξω από τις σχέσεις. Όσο πιο περίπλοκη μια εξίσωση, τόσο πιο δύσκολο η εξίσωση αυτή να επιληθεί. Όσο πιο πολλά μέρη μπαίνουν. Γιατί δεν είναι μόνο μπορεί να μπαίνουν με καλή πρόθεση. Εγώ δεν σας λέω, μπορεί να μπαίνει με καλή πρόθεση κάποιος. Παρ' όλα αυτά, κουβαλάει μαζί του τα πάθη του, κουβαλάει μαζί του τις αδυναμίες του, κουβαλάει μαζί του τους θυμούς του, κουβαλάει μαζί του τα δικά του προσωπικά βιώματα και αυτά μπορεί να επηρεάσουν. Και να σας πω και κάτι εδώ, και κρατήστε το, με μια παρένθεση. Εσύ μαλώνεις με τον άντρα σου και εσύ πας στη μάνα σου, στην αδερφή σου, στο ένα, στο άλλο και λες «Με έκανε έτσι, με έκανε αλλιώτικα, με έκανε παραλλιώτικα». Εσύ αύριο τα βρίσκεις με τον άντρα σου. Η μάνα σου όμως, και η αδερφή σου όμως, και η κουνιάδα σου όμως, αυτά που έχεις πει, εσύ τα κρατάνε. Και δημιουργείται ένα δεδικασμένο, θα λέγαμε, μες στην ψυχή τους. Και μετά λες, γιατί είναι μαγκωμένοι, γιατί δεν μπορούν να τα βρούνε. Δεν σκεφτόμαστε, δεν προσέχουμε αυτά τα μικρά τα απλά. Και το τελευταίο σημείο, το οποίο είπαμε για σήμερα, ήταν αυτή η ιστορία, η πολύ όμορφη από την Παλαιά Διαθήκη, με το Λότ και τη γυναίκα του και τα Σόδομα και τα Γόμορα. Θα θυμάστε τη γυναίκα του Λότ και θα προσπαθείτε να μην κοιτάτε ποτέ προς τα πίσω. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Ελευθεριάδη, δεν σας αποδεσμεύουμε. Όποιος θέλει, ο κύριος Ελευθεριάδης μπορεί να δεχτεί ερωτήσεις. Ευχαριστούμε. Αν υπάρχουν, έτσι, είναι και πρωί, δεν έχουμε πιει ακόμα καφέ. Δεν νομίζω να μην υπάρχουν ερωτήσεις. Ήταν τόσο ωραία και μεστή η ομιλία του κ. Ελευθεριάδη. Νομίζω όλοι μας έχουμε εμπειρίες, είτε κακές είτε θετικές, άρα μπορούμε να εκφραστούμε ελεύθερα, άνετα και να πάρουμε απαντήσεις, γιατί είναι ειδικός σε αυτά. Το ζήσαμε πολλές μέρες, μιλήσαμε πολλές φορές μαζί του, μην χάσετε αυτή την ευκαιρία. Θα είμαι εδώ να παρακολουθώ και να σας ελέγχω, έτσι. Ειδικός δεν ξέρω αν είμαι. Η γυναίκα μου έχει άλλη άποψη. Δεν την έχω πείσει ακόμα, να ξέρετε. Καλημέρα σας. Χαίρετε. Ευχαριστούμε, κύριε Ελευθεριάδη, για τη βοήθεια, γιατί πραγματικά βοηθόμαστε όλοι. Εγώ θα ήθελα μια απορία στο τελευταίο σημείο που είχατε πει. Δεν πρέπει να κοιτάμε πίσω. Αν έχουμε κάποιες εμπειρίες, ας πούμε, που μας επλήγωσαν τόσο πολύ, και το απέναντι μας, ο σύζυγός μας, δεν έχει επουλώσει αυτές τις πληγές, δεν έχω ξεπεράσει κάτι που δημιουργήθηκε από πριν. Πώς μπορώ να το αφήσω πίσω μου και να συνεχίσω? Ευχαριστώ. Κοιτάξτε, θα ξεκινήσουμε με ένα παράδειγμα σε αυτό που λέτε. Είναι πολύ καλή η ερώτησή σας. Όταν εσύ έχεις μια πληγή, όταν έχεις μια ανοιχτή πληγή, ό,τι και να γίνει, το να πηγαίνεις και να τη σκαλείς με το δάχτυλο, θα έχει ως αποτέλεσμα να τη μολύνεις. Δεν υπάρχει περίπτωση. Οπότε έχεις δύο τινά. Ή την αφήνεις μόνη της όσο καιρό πάρει για να κλείσει. Αυτή μπορεί να βγάζει το ποιόν της, να κάνει ένα ραν κτλ. Είτε, αν βλέπεις ότι δεν κλείνει, πας στο γιατρό.
και στην καθαρίζει. Το καταλάβατε. Οπότε, το ίδιο πράγμα εγώ θα πρότεινα να μπείτε στη διαδικασία και να δείτε σε έναν γάμο. Όταν υπάρχει ένα τραύμα, το καταλαβαίνω, συμβαίνουν αυτά εδώ πέρα τα πραγματάκια. Εντάξει, σκοπός εμάς είναι να κλείσει η πληγή. Το σημάδι θα μείνει, εντάξει, ας μείνει, δεν μας πειράζει, αλλά να κλείσει η πληγή. Ωραία. Είτε θα το αφήσετε, αν γίνεται αυτό, αν γίνεται να το αφήσετε, ας πούμε, και να κλείσει μόνο του, είτε θα αναζητήσετε βοήθεια. Μα οι ψυχολόγοι αυτή τη δουλειά κάνουν, οι ψυχίατροι αυτή τη δουλειά κάνουν. Εντάξει. Ψυχοθεραπευτικά φυσικά, έτσι, δεν θα πρότεινα σε κάτι τέτοιο φαρμακολογία. Προφανώς θα πας στον ιερέα. Δεν θα πας στον ιερέα, θα πας στον ψυχολόγο. Θα πας στον άνθρωπο, στη φίλη σου. Για το τραύμα, προσέξτε, θα το συζητήσεις λίγο με τη φίλη σου, ίσως με τον άνθρωπο που πιστεύεσαι. Το τραύμα όμως. Εντάξει. Όχι το αν σου έκανε μούτρια, αν μαλώσετε προχθές ή αν δεν μιλήσετε μια εβδομάδα, δεν μας ενδιαφέρουν αυτά, μην τρελαθούμε. Ναι, όπως επίσης και τα τρίτα πρόσωπα, αυτό να το πω άλλη μια φορά που λέμε αφήνουμε απ' έξω τρίτα πρόσωπα, σε όλες τις περιπτώσεις, ναι, όχι όμως σε περιπτώσεις κακοποίησης. Εντάξει. Εκεί πέρα ζητάμε βοήθεια και από τον κύριο Θόδωρο, ας πούμε, που έχει το περίπτερο. Δεν το συζητάμε αυτό. Εντάξει. Οπότε αυτό. Αν μπορεί να κλείσει με τον χρόνο μόνη της, καλώς, αλλιώς θα αναζητήσετε βοήθεια. Η Ειρήνη. Ναι. Εγώ θέλω να πω ότι οι σχέσεις στο γάμο, όπως θέλει η Ορθοδοξία να τη δώσει, και η υγιή σχέση, όσο θέλει και η ψυχολογία, η υγιής ψυχολογία. Εγώ είμαι ψυχίατρος στο επάγγελμα. Χαίρετε. Ναι, θα το πω για να μην παρεξηγηθεί. Το θέμα είναι ότι εκείνο που βλέπουμε αντιμέτωπο, και θα ήθελα έτσι και τη δική σου γνώμη, πάει ενάντια σε μια κουλτούρα που καλλιεργείται στη σημερινή εποχή. Έχω δικαιώματα. Έχω τα όρια μου. Ιδιαίτερα ο γυναικείος πληθυσμός, σε αντίθεση με τον ανδρικό πληθυσμό, ο οποίος πλέον έχει να αντιμετωπίσει μια γυναίκα δυναμική που καλλιεργεί η κοινωνία, μια γυναίκα που έχει όρια, που έχει δικαιώματα να εξουσιάζει το σώμα της, και είσαι με μεγάλη δυσκολία να τους πείσει στη συγχωρητικότητα και συμβατική σχέση. Οπότε θέλω να δω και εσύ από την εμπειρία σου αυτό, γιατί εγώ δουλεύω με παιδιά, είμαι παιδοψυχίατρος. Πόσο δύσκολο να πείσεις τους γονείς, προς τη στιγμή που έχουν αυτήν την καλλιέργεια. Ιδιαίτερα, υπάρχει και μια ταινία τελευταίως, This End With Us, δεν ξέρω την είδες, πάρα πολύ ωραία, ναι. Είναι για την βία κατά το γυναικό, που είναι εξαιρετική ταινία κατά τα άλλα, αλλά έχει αυτήν την κουλτούρα. Δεν συγχωράω. Έχω τα όρια. Ή συγχωρά, αλλά έχω όρια. Οπότε αυτό θα ήθελα έτσι ένα σχόλιο από σένα. Επίσης, νομίζω είναι εξαιρετική η παρατήρηση. Σε αυτό το κομμάτι, εγώ θα πω το εξής. Ας δούμε τι μας δείχνουν, ας δούμε τα δεδομένα μας. Θεωρητικά, στον δυτικό τουλάχιστον κόσμο, θα έπρεπε με όλο αυτό εδώ πέρα το ρεύμα, ναι, δεν συγχωρά, χώρια, δικαιωματισμός, έτσι, θα έπρεπε, ας πούμε, να έχει βελτιωθεί και η ποιότητα ζωής. Εμείς όμως βλέπουμε την ψυχοπαθολογία να έχει χτυπήσει κόκκινο σε σχέση, ας πούμε, με το παρελθόν. Έχουμε αύξηση με τις ψυχοπαθολογίες και λες πώς γίνεται αυτό, γιατί γίνεται αυτό. Ένα το κρατούμενο. Ένα δεύτερο πραγματάκι. Μιλήσαμε για δικαιωματισμός. Ο δικαιωματισμός. Αυτό το λέει πολύ ωραία ο πατέρας Νικόλαος Ολδοβίκος. Λέει ότι είναι μια καινούρια ηθική του γούστου. Ηθική του γούστου. Έχω το δικαίωμα. Το δικαίωμα γίνεται κατευθείαν θέσφατο. Αφού έτσι γουστάρω, σημαίνει πως έτσι είναι. Μπαίνει ο άνθρωπος σε μια διαδικασία και λέει ότι αφού έτσι γουστάρω, αφού έτσι θέλω, αφού έτσι νομίζω, σημαίνει πως έτσι είναι. Ποιος ορίζει όμως εν τέλει το τι είναι, ας πούμε, δηλαδή, το τι είναι σωστό, τι είναι λάθος, υπάρχει μια ρευστότητα σε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι. Και έχουμε καταλήξει να προσπαθούμε να λύσουμε ένα κακό με ένα άλλο κακό. Είχαμε ένα κακό, βεβαίως, είχαμε πολλές περιπτώσεις καταπιεσμένοι, ας πούμε, ίσως και τη θέση της γυναίκας, το ένα το άλλο κτλ. Αλλά μπήκαμε με έναν λάθος τρόπο στη σημερινή εποχή να το ανατρέψουμε όλο αυτό. Αν ήμασταν λίγο ανοιχτοί, Νόες, θα βλέπαμε πως η Εκκλησία εδώ και 2.000 χρόνια σου έχει ανοιχτούς δρόμους για αυτά εδώ πέρα τα πράγματα. Θα βλέπουμε πως η Εκκλησία τη θέση της γυναίκας την έχει πάνω από όλους. Έχουμε την Παναγία. Στην Εκκλησία έχει Παναγία. Μια γυναίκα είναι πάνω από όλους. Δεν έχουμε. Θα βλέπαμε πως η συγχώρεση λειτουργεί ευεργετικά έναντι του δικαιωματισμού, έναντι των ορίων, έναντι αυτών εδώ πέρα όλων των πραγμάτων κτλ. Οπότε νομίζω ότι
για να κλείσω έτσι το συλλογισμό μου και αν θέλετε μπορείτε να δευτερολογήσετε πάνω σε αυτό, νομίζω ότι αρκεί να δούμε τα αποτελέσματα για να δούμε ότι ο δρόμος είναι λάθος. Ο δικαιωματισμός δεν μας βοήθησε αυτή τη στιγμή, δεν μας βοήθησε πουθενά. Δεν ξέρω αν θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο έξτρα πάνω σε αυτό, να δευτερολογήσετε. Είδαμε κάποια δεδομένα από... Ίσως το έχετε υπόψη στο βιβλίο, είναι του Gottman το βιβλίο, από η συναισθηματική νοημοσύνη των παιδιών και είχε έρευνες της τελευταίας 50 ετίας, από το 1950 και μετά, μέχρι τα σήμερα, και έλεγε, για την αύξηση, της παραβατικότητας, αυτό που είπαμε στην αρχή, για την αύξηση της ψυχοπαθολογίας στα παιδιά, για τη μείωση της διάθεσης, για την μείωση, της ενσυναίσθησης, της συναισθηματικής νοημοσύνης. Και κατέληγαν οι έρευνες αυτές ότι οφείλονται, δηλαδή η πτωχοποίηση των σχέσεων του ζευγαριού, της κοινωνίας, της ομάδας, οφείλεται σε αυτήν εδώ πέρα την αύξηση όλων αυτών των αρνητικών πραγμάτων. Βλέπουμε λοιπόν πως τα δικαιώματά μου, τα όρια μου, τα τέτοια μου, τα λιώτικά μου, τα παραλιώτικά μου, οδήγησαν στο να καταστρέψουμε, ολόκληρες γενιές παιδιών, φτάνοντας μέχρι τα σήμερα. Πρέπει να βρούμε άλλους τρόπους. Εγώ θεωρώ ότι η Εκκλησία έχει τρόπους. Άλλος? Ναι, εσείς. Τρόπος ίσως είναι η υπακοή. Η υπακοή στα θέλω του άλλου. Ο καθένας δηλαδή μέσα από το γάμο πρέπει να ακούει και να σέβεται και τις επιθυμίες του άλλου και να κάνει υπακοή στα θέλω του ίσως. Η υπακοή είναι μια λέξη η οποία είναι λίγο επικίνδυνη, ξέρετε. Γιατί καταχράται πολλές φορές από αυτούς, οι οποίοι μπαίνουν στη διαδικασία, και, δηλαδή όταν κάποιος απαιτεί υπακοή, σταματάει η συζήτηση εκεί πέρα. Ναι, ακόμα και η υπακοή που λέμε υπακοή, λέει στην Εκκλησία κτλ. Ακόμα και αυτή η υπακοή είναι μια έλογη. Είναι μια έλογη, μια εκούσια έλογη υπακοή. Όχι μια θυματοποιημένη. Εντάξει. Οπότε φοβάμαι λίγο να χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ πέρα τη λέξη, αν θέλετε. Τη γνώμη. Εγώ θα έλεγα, η λέξη σεβασμός μου αρέσει περισσότερο. Θα έλεγα η λέξη σεβασμός. Η λέξη αυτό, μια περιχώρηση, μια αλληλοπεριχώρηση. Να χωράμε όλοι μαζί, ρε παιδί μου, να χωράμε όλοι μαζί. Να χωράμε. Σου δίνω το χώρο σου, σε σέβομαι, σου δίνω το χώρο σου. Εγώ αυτό θα το εκτιμούσα περισσότερο. Καταλάβατε. Γιατί ειδικά, ας πούμε έτσι, τα τελευταία χρόνια είδαμε πολλά κακά να γίνονται σε αυτό το όνομα της υπακοής και πολλές φορές και οχυρωμένοι πίσω από θρησκευτικά περιβάλλοντα. Το συναντούσαμε αυτό κατά κόρον τις προηγούμενες δεκαετίες, ειδικά στα θρησκευτικά περιβάλλοντα, ξέρεις, υπακοή στον άντρα, σε τέτοια. Και καταλήγαμε, ας πούμε, να μην μπορούμε να συμμαζέψουμε τους ανθρώπους, ας πούμε, από τα ψυχολογικά. Σεβασμός θα έλεγα εγώ. Έτσι. Οι λέξεις έχουν δύναμη. Ελευθέρια, να προσθέσω κάτι. Η υπακοή είναι καλοκαιρικός όρος, έτσι. Ένας μοναχός θα κάνει υπακοή τυφλή στον γέροντά του, στον πνευματικό του κλπ. Αλλά σε ένα γάμο, όπως είπε και ο Ελευθέριος, ο σεβασμός είναι η λέξη κατάλληλης. Όντως αυτό συμβαίνει. Και αν ο άνθρωπος έχει την συναίσθηση, δηλαδή να αντιλαμβάνεται τον άλλον άνθρωπο, τότε αξιοποιεί αυτόν που αναγνωρίζει τον άλλον άνθρωπο. Αυτό είναι ίσως ο όρος σωστός, δηλαδή ο σεβασμός και η συναίσθηση. Άλλος, η Ειρήνη να δευτερολογήσει θέλει. Ναι. Συγγνώμη που δευτερολογώ. Τι σοβαρά μιλάει, γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα. Απλώς θα έκανα εγώ μια εισήγηση. Θα βάλω λίγο να γυρίσουμε πίσω το χρόνο, κατά την περίοδο κατά COVID. Όταν οι οικογένειες είχαν απομονωθεί... Είπατε COVID, συγγνώμη, δεν άκουσα. Περίοδος, έτσι. Ναι. Εκεί είχαμε μια έξαρση των φαινομένων, τόσο το διαζύγιο, τόσο και της βίας, ενδοοικογενειακής βίας. Τι μας λέει αυτό? Ότι έχει η οικογένεια, όταν είναι μόνη της, πέρα από την κοινωνία του ζευγαριού, χρειάζεται και μια άλλη κοινωνία που κάνει ένα εξαιρετικό έργο εικόνα ζωής, να ενώνεται με μια κοινωνία στην κοινότητα της. Αυτό δίνει δύναμη σε μια οικογένεια να συνεχίσει. Είναι βαρύ το αγώνας των γονέων να μεγαλώσουν τα παιδιά τους. Οπότε όταν είναι ενωμένοι με άλλες οικογένειες
και γίνονται μέρη σε μια κοινότητα που ένα εξαιρετικό γύρο παλιά ήταν οι παραδοσιακές κοινωνίες, γύρω από την ενορία, είχαμε ένα δεκτικότητα και στις οικογένειες. Και γιατί καθρεφτίζεται και κάθε οικογένεια με την άλλη οικογένεια και παίρνει δύναμη. Άρα αυτό ήθελα να το συμπληρώσω, ότι και η απομόνωση μιας οικογένειας μέσα από τα δικά μας θέματα επιδεινώνει και τις θέματα της σχέσης κάποιες φορές. Είναι παρηγοριά μια οικογένεια να ανήκει σε μια κοινωνία, ανήκει άλλες οικογένειες. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί, να σου πω την αλήθεια, ποτέ. Ναι, εμένα δεν το είχα σκεφτεί ποτέ και το ακούω, μου κάνει πολύ νόημα. Επί COVID, αυτό το οποίο, ας πούμε, βλέπαμε, το προφανές ότι όταν φεύγουν οι περισπασμοί και φεύγουν οι δίωδοι εκτόνωσης, στην ουσία βγαίνουν στην επιφάνεια πράγματα τα οποία ήταν καλυμμένα πρόχειρα. Βγήκαν, ας πούμε, στην επιφάνεια όλα αυτά, βγήκαν στην επιφάνεια, ας πούμε, όλες οι αδυναμίες μας, τα πάθη μας, το ένα το άλλο, τα οποία προσπαθούσαμε και τα προβάλαμε μέχρι πρότινος αλλού. Αλλά και αυτό που λέτε, νομίζω ότι έχει πολύ μεγάλη βάση, έχει νόημα. Είδα ένα χέρι πει στα δεξιά μου κάπου. Παντήρε. Συγγνώμη. Γεια σας. Χαίρετε. Ήθελα έτσι ένα μικρό σχόλιο για τον, ας πούμε, όταν κάποιος δεν έχει σχέση, που λέμε είναι ελεύθερος. Και μετά όταν βρει κάποιο σύντροφο, δεσμευμένος ως προς τι. Και γιατί δεν είναι ελεύθερος. Τούτη η έννοια της ελευθερίας μέσα στη σχέση χαλά κάπως, γι' αυτό κυκλοφορεί πιο πολύ το ότι είσαι ελεύθερος όταν δεν έχει σχέση. Θα σας καταθέσω την άποψή μου πάνω σε αυτό. Μπορούν και οι πατέρες να πούνε. Η σχέση είναι ελευθερία. Η ίδια η σχέση είναι ελευθερία. Η πρώτη σχέση του ανθρώπου είναι η σχέση με το Θεό. Και ο Θεός τι κάνει? Αφήνει τον άνθρωπο απολύτως ελεύθερο. Όλες οι υπόλοιπες σχέσεις είναι στον τύπο αυτής της πρώτης σχέσης, της σχέσης του ανθρώπου με το Θεό. Εντάξει. Και προσπαθούμε, δηλαδή έχουμε το τέλειο και προσπαθούμε να αγγίξουμε το τέλειο. Οπότε η σχέση με το φίλο, με τον πατέρα Εμμανουήλ, με τον Παπα-Νικόλαο, με τον ένα, με τον άλλο, είναι μια σχέση που βασίζεται σε αυτή την ελευθερία. Όπου παραβιάζεται αυτή η ελευθερία, δεν έχουμε υγιή σχέση. Έχουμε μια διαστροφή της σχέσης και γι' αυτό δεν πηγαίνουν καλά οι σχέσεις αυτές. Τώρα, όσον αφορά το ελεύθερος και δεσμευμένος, ναι, το χρησιμοποιούμε όντως, αλλά νομίζω ότι το χρησιμοποιούμε για λάθος λόγο. Στην ουσία, εγώ δεν θα το έλεγα ότι είμαι δεσμευμένος από τον άλλον, δεσμεύομαι από τον άλλον, ή είμαι ελεύθερος από τον άλλον, αλλά θα έλεγα ότι είμαι ελεύθερος από τον εαυτό μου ή δεσμευμένος ως προς την επιλογή μου. Θα έλεγα συνεπής ως προς την επιλογή μου. Δηλαδή, εγώ επιλέγω να κάνω σχέση φιλική με τον πατέρα μου. Δεσμεύομαι στον εαυτό μου ότι θα υπηρετήσω. Είμαι συνεπής στον εαυτό μου ότι θα υπηρετήσω αυτή τη σχέση. Καταλάβατε? Δεν νομίζω ότι έχει να κάνει με τον άλλον. Έχει να κάνει με τον λόγο σου σε σένα ότι εσύ θα υπηρετείς και θα είσαι συνεπής σε αυτό το οποίο έχεις επιλέξει να κάνεις. Και είναι πολύ όμορφο αυτό, ξέρετε. Είναι πολύ όμορφο. Είναι μια οριμότητα. Ότι μέχρι τώρα άντε, γιουχουχού, και τώρα όχι, εγώ δεσμεύομαι σε μένα. Δεν δεσμεύομαι στον άλλον. Άμα το δείτε έτσι, νομίζω αποκτά άλλη υφή. Από τότε που είχα να κάνω την ερώτηση, προήλθαν πάρα πολλά, εννοώντας και ως απαντήσεις σε όλα αυτά τα οποία υπόθηκαν. Εγώ το παθαίνω στο σούπερ μάρκετ αυτό. Νομίζω οι περισσότεροι έτσι είναι. Αγαπητέ Λευτέρη, μέσα σε όλα και στην ομιλία σου, αλλά και ιδιαίτερα μετά στις ερωτήσεις, εμένα αυτό το οποίο με ιντριγκάρει, μπορούμε να το πούμε έτσι λίγο μια ξενική λέξη, είναι στο κομμάτι της κοινωνικής ενοχής. Στο ότι και στο δικαιωματισμό δημιουργεί έναν επίκτητο κοινωνικό ενοχισμό, στο πώς είμαστε ένοχοι για πώς να εκφραζόμαστε, πώς να συμπεριφερόμαστε, στο πώς κυρίως εμείς αναπτυσσόμαστε και θεωρούμε ότι είμαστε ελεύθεροι. Βάζουμε λοιπόν τώρα την επίκτητη, πολύ ωραία ερώτηση της κοπέλας και πιάνουμε από το τελευταίο, έτσι. Είναι στο κομμάτι ότι άλλη ηλική ελευθερία και άλλη πνευματική ελευθερία. Στην ηλική ελευθερία μπορώ να έχω, για παράδειγμα, το καινούριο αυτοκίνητο, το καινούριο ρούχο, το καινούριο κινητό, την καινούρια σχέση, την καινούρια απόλαυση μιας σεξουαλικότητας.
Ενώ, για παράδειγμα, στην πνευματική ελευθερία υπάρχει ότι εγώ είμαι ελεύθερος από το να μην έχω αυτά. Το να μην έχω, για παράδειγμα, αυτή τη φαντασμαγορία του καινούριου. Την φαντασμαγορία μόνο να απολαμβάνω, λαμβάνω δηλαδή από κάτω, αλλά να το χαίρομαι. Αυτό είναι που προβάλλει και πολύ ωραία το είπες και στην ομιλία σου. Όμως, πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τώρα εμείς τους σημερινούς νέους που έχουμε καθημερινά, οι οποίοι έχουν μέσα τους ρόλους, τους οποίους συντηρούν, οι οποίοι αυτοί οι ρόλοι όμως καταργούν αυτή την περιχώρηση. Ο χώρος που ανέφερες ως απάντηση έτσι, στην ερώτηση της κυρίας ήταν αυτό ότι ο καθένας έχει το δικό του χώρο όταν βρίσκεται μέσα σε ένα γάμο, όταν μπαίνει μέσα σε ένα γάμο. Το μυστικό σε όλα αυτά είναι να αναπτύξει δεξιότητες επικοινωνίας, δεξιότητες έρωτος, δεξιότητες αγάπης, ώστε ποιος είναι ο χώρος ο οποίος κυρίως περιχωρεί με τον άλλον, να κρατάει ο καθένας και το δικό του χώρο, μη χάνοντας δηλαδή τον εαυτό του. Αυτή είναι η ελευθερία, το οποίο αναφέρεις και λίγο πιο πριν, έτσι, ότι η ελευθερία να εκφραστώ όπως θέλω με αυτόν τον άνθρωπο. Άρα αυτό το δεσμευμένος και το ελεύθερο σημερινή εποχή είναι στο κομμάτι, γι' αυτό και γυρώνονται πάρτι πριν παντρευτούν, γιατί κυρίως τώρα θα είσαι δεσμευμένος, ότι εγώ είμαι ελεύθερος να εκφράσω την αγάπη μου ελεύθερα και ανοιχτά με αυτόν τον άνθρωπο. Το οποίο δεν το θέλουμε σημερινή εποχή. Αυτό βρήκαμε και στον κορονοϊό. Ότι δεν είχαμε ο καθένας χώρο να δούμε τι μπορεί να μοιράσουμε, σε ποιο χώρο μπορούμε να συμβαδίσουμε. Okay. Άρα το ερώτημα, το επαναλαμβάνω, είναι στο πώς κυρίως μπορούμε να αντιμετωπίσουμε και ως Εκκλησία, αλλά και ως υπηρέτες, φυσικά εσείς, πώς να το πω τώρα, την καταπαρήνεται ψυχοπαθολογία των ανθρώπων, πώς κυρίως αντιμετωπίζουμε αυτόν τον ενοχισμό, τον κοινωνικό, που είναι επίκτητος. Αν καταλαβαίνω σωστά την ερώτηση, θα ξεκινήσω από το εξής. Υπάρχει ένας συνάδελφος, δεν τον ξέρω προσωπικά, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ η δουλειά του, το έργο του. Λέγεται Αντώνης Ανδρουλιδάκης, αν δεν κάνω λάθος, είναι από εδώ πέρα δικό σας, ο οποίος είναι εξαιρετικός. Εγώ τον διαβάζω τον άνθρωπο πάρα πολύ, έτσι, καλά δεν το λέω. Και ασχολείται πάρα πολύ με το συλλογικό τραύμα, με τη συλλογική ενοχή, με το συλλογικό τέτοιο. Αξίζει, δεν τον ξέρω προσωπικά, όπως τον ξέρετε, δώσει χαιρετισμούς, αλλά μου αρέσει πολύ η δουλειά του. Μπορείτε να αναζητήσετε πολύ ωραία πραγματάκια πάνω σε αυτό. Αυτό είναι έτσι σαν ένα info ξεκινώντας. Τώρα, τι πρέπει να κάνουμε εμείς? Δύο πράγματα. Είτε αναφερόμαστε όταν έχει να κάνει, ας πούμε, γιατί αναφέρεται εδώ πέρα ο Παπα-Νικόλαος για τη νέα γενιά, τι πρέπει να κάνουμε, πώς θα τοποθετηθούμε, πώς θα αναπαύσουμε, πώς θα καταπραίνουμε. Δύο πράγματα. Το πρώτο, θα πρέπει να είμαστε συνεπείς εμείς σε αυτό το οποίο προσπαθούμε να περάσουμε στα παιδιά. Συνεπείς στην προσωπική μας ζωή, συνεπείς μέσα στο γάμο μας και στη σχέση μας, συνεπείς και στην κοινωνία. Αν εγώ σκοτώνομαι με τη γυναίκα μου από το πρωί μέχρι το βράδυ, να μην έχω καμία απέτηση από το παιδί μου μετά, να μην περιμένω κάτι και να μην στεναχωριέμαι αν, ας πούμε, τα γραφεία των ψυχολόγων δεν βρίσκει ραντεβού για το επόμενο χρόνο. Εντάξει. Αν ο παπάς σκοτώνεται με τον άλλο παπά στην ενορία και ο ένας φεύγει από τη μία πόρτα και ο άλλος παπάς φεύγει από την άλλη πόρτα, μην περιμένεις μετά να πάει καλά η ενορία σου κτλ. Και αν ο ψυχολόγος, ας πούμε, δεν είναι συνεπής σε αυτό το οποίο, ή ο ψυχίατρος ή ο γιατρός δεν είναι συνεπής σε αυτό το οποίο έχει ταχθεί να κάνει και βάζει άλλα πράγματα πέραν, ας πούμε, τις σχέσεις. Όλα καλά. Λοιπόν, και βάζει άλλα πράγματα πέραν της σχέσης σε αυτό εδώ πέρα, στο λειτουργήμά του αυτό, δεν υπάρχει περίπτωση, ας πούμε, να εμπνευστεί και κανένα παιδί. Οπότε το πρώτο πράγμα είναι να ξεκινήσουμε και να είμαστε συνεπείς εμείς στο γάμο μας, στη σχέση μας, στη δουλειά μας, σε αυτό το οποίο κάνουμε. Το δεύτερο πράγμα είναι να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε πλαίσια. Πλαίσια μέσα στα οποία τα παιδιά μας θα μπορούν να αναπτυχθούν. Η εικόνα ζωής είναι ένα πλαίσιο, παραδείγματος χάρη. Ας πούμε, το κατηχητικό είναι ένα πλαίσιο, η ενορία είναι ένα πλαίσιο. Μέσα σε όλα αυτά τα πλαίσια, χαίρετε. Λοιπόν, από την πατρίδα μας εδώ πέρα, από το Σιδηρόκαστρο. Λοιπόν, μέσα αυτά τα πλαίσια μπορεί και το παιδί να έρθει και να αναπτυχθεί, μπορεί το παιδί να αναπτυχθεί υγιώς. Οπότε, συνέπεια απέναντι στις επιλογές μας και να φτιάξουμε πλαίσια μέσα στα οποία μπορούν τα παιδιά, ας πούμε, να αναπτυχθούν. Στο συγκεκριμένο κομμάτι όμως, εγώ θα παρέπεμπα, ας πούμε, σε κάποιον συνάδελφο, όπως σας είπα πριν, οι οποίοι έχουν ασχοληθεί κατά κόρον με αυτή τη συλλογικότητα, με τη συλλογική ενοχή, το συλλογικό τραύμα κτλ. Δύσκολο θέμα. Δύσκολη. Ο κύριος Μιχάλης. Να ευχαριστήσουμε καταρχήν για τα όσα εξαιρετικά μας έχετε πει. Εν πολλής είναι κοινή λογική, εσείς τα βάλατε σε μια σειρά, τάξη. Σε μια τάξη, ναι. Όταν είμαστε ήρεμοι,
λειτουργούμε σωστά. Όταν όμως βγούμε εκτός αυτού, με ανθρώπινες αδυναμίες όντες όλοι μας, ξεφεύγουμε και τότε μπορεί να έχει αρνητικές επιπτώσεις. Θα ήθελα να ρωτήσω ή να πω τον εγωισμό που τον βάζετε. Νομίζω ότι όλα αρχίζουν από τον εγωισμό μας, από το εγώ και όχι από το εμείς. Εγώ θέλω να κάνω τούτον, εγώ αποφάσισα να κάνω εκείνον, εσύ δεν συμφώνησες και ούτω καθεξής. Και από την άλλη, ακόμα κάτι, όταν διαχωρίζουμε και αρχίζουμε να λέμε τα δικαιώματα του ενός, τα δικαιώματα του άλλου, είναι η απόψη μου ότι δημιουργούμε προβλήματα. Κοιτάξτε, θα ξεκινήσω από το πρώτο σκέλος σε αυτό το οποίο είπατε. Όταν είμαστε ήρεμοι, λέτε όλα καλά. Όταν, ας πούμε, βγαίνουμε εκτός αυτού, πώς διαχειριζόμαστε, ας πούμε, εκεί πέρα και τι γίνεται σε εκείνες εκεί πέρα τις καταστάσεις. Ναι, προφανώς την ώρα της κρίσης δεν. Το να σου πω εγώ, ας πούμε, μην αγχώνεσαι, μην τσατίζεις, μην φωνάζεις, δεν βοηθάει. Δεν μπορεί να βοηθήσει προφανώς αυτό, έτσι. Χαίρομαι πολύ. Λοιπόν, είναι σαν το ανέκδοτο. Λέει, τι έχεις, λέει, αγχώθηκα. Έλα, ρε, μην αγχώνεσαι. Δηλαδή, πώς δεν το σκέφτηκα, ας πούμε, αυτό. Εντάξει. Για να μπορέσει λοιπόν ένας άνθρωπος, ας πούμε, σε μια σχέση, για να μπορέσει η σχέση αυτή να πάει καλά, φυσικά προϋποθέτει ο άνθρωπος να προσέξει τον ίδιο τον εαυτό. Για να μπορέσει ένα στράτευμα, σαν στράτευμα, να νικήσει, θα πρέπει ατομικά ο κάθε φαντάρος, παραδείγματος χάρη, να είναι καλά εκπαιδευμένος, να τρώει καλά, να κοιμάται καλά, να πίνει καλά. Για να μπορέσει μια ομάδα, σαν σύλλογος, σαν συλλογικότητα να νικήσει, θα πρέπει ο κάθε παίκτης να είναι εντάξει, να είναι. Ναι. Για να μπορέσει ένας γάμος να πάει σωστά, θα πρέπει ο κάθε ένας από τους δυο να είναι καλά. Γι' αυτό λέμε πολλές φορές ότι ναι, θα προσέξεις τον εαυτό σου, θα προσέξεις τον εαυτό σου να είναι καλά για να μπορεί να προσφέρει μες στη σχέση. Θα προσέξεις την κανάτα σου να είναι γεμάτη για να μπορεί να έχει νερό να δίνει στα παιδιά. Αυτό απλά παρεξηγείται κάποιες φορές και το πρόσεχε τον εαυτό σου καταλήγει σε κάτι το εγωιστικό. Δεν είναι εγωιστικό. Είναι μια προπαρασκευή για να μπορέσεις να προσφέρεις τον άλλον. Αν εσύ φροντίσεις να έχεις ένα καλό πρόγραμμα στη ζωή σου, αν εσύ φροντίσεις το δυνατόν, στο μέτρο του δυνατού, αν εσύ φροντίσεις να έχεις μικρούς τρόπους εκτόνωσης, μικρούς τρόπους ξεκούρασης, αν εσύ φροντίσεις να έχεις μικρές διεξόδους, και ίσως είναι αυτό που είπε πριν και η ψυχίατρος πίσω, η κυρία, στον κορονοϊό τι έγινε, απομονώθηκε η οικογένεια, κόπηκαν αυτές οι δυνατότητες ούτως ώστε να εκτονωθεί ο ένας, να εκτονωθεί ο άλλος, να κάνει, να ράνει, να έρθει σε επικοινωνία και αυτό εδώ πέρα έφερε συγκρούσεις. Οπότε θα προσέξεις τον εαυτό σου πρώτα, θα προσέξεις τον εαυτό σου να είναι καλά, να έχει ένα καλό πρόγραμμα, ένα καλό και αυτό εδώ πέρα θα βοηθήσει και τη σχέση. Και όταν υπάρχει αυτό το καλό το πρόγραμμα, όταν υπάρχει αυτή η προσοχή στον εαυτό σου, μπορείς να είσαι πολύ πιο ανθεκτικός μέσα στις κρίσεις. Όταν εσύ είσαι εκτονωμένος, όταν εσύ είσαι ξεκούραστος, όταν εσύ έχεις το χώρο σου και το χρόνο σου, πολύ πιο δύσκολα θα φτάσεις στο πικ. Καταλάβατε? Και έτσι θα αποφύγεις τα νεύρα, και έτσι θα αποφύγεις συγκρούσεις, και έτσι θα αποφύγεις εντάσεις κτλ. Όσον αφορά τώρα το δεύτερο σκέλος της ερώτησής σας, για τον εγωισμό που είπατε, εδώ θα σας καταθέσω έτσι μια δική μου άποψη, επιγραμματικά. Ο εγωισμός δεν θεραπεύεται στο ντιβάνι. Ο εγωισμός θεραπεύεται στο πετραχύλι. Εγώ αυτό θα σας έλεγα. Ιωάννα. Ευχαριστούμε για το χρόνο σας και τις ωραίες συμβουλές. Εγώ έχω διάφορες ερωτήσεις. Να αρχίσω από την τελευταία που μου δημιουργήθηκε τώρα. Για τον χρόνο και το χώρο. Έχει σειρά εδώ πέρα με τις ερωτήσεις, ναι, έτσι, οι πρώτες σειρές. Πάρα πολλά ωραία σε θεωρητικό επίπεδο, όμως πρακτικά με τους ρυθμούς που ζούμε, τις δουλειές μας, τα παιδιά μας, πόσο εύκολο είναι στην καθημερινότητά μας να βρούμε προσωπικό χρόνο και χώρο, το ένα που ήθελα να ρωτήσω. Okay. Και το δεύτερο αφορά την προτεραιότητα του γάμου και τις σχέσεις των συζύγων. Εγώ βιώνω ότι με τον ερχομό των παιδιών μας, που ήταν συνειδητή επιλογή μας και πολλά μεγάλη ευλογία, μπήκε σε δεύτερη μοίρα ο γάμος και η σχέση με το σύζυγο. Εκ των πραγμάτων, δηλαδή δεν είναι επιλογή μας. Και προσπαθώντας να βρούμε εμείς μια λύση, γιατί προφανώς αντιλαμβανόμαστε ότι η σχέση πρέπει να είναι προτεραιότητα, αλλά με τα παιδιά μας δεν είναι. Πώς μπορούμε καθημερινά με τον αγώνα, τι αγώνα πρέπει να κάνουμε, όχι σε θεωρητικό επίπεδο, πρακτικά. Ωραία. Κοιτάξτε. Ευχαριστώ. Τα πράγματα ξεκινάμε από το. Είναι απλά. Αν δεν βρεις χρόνο να πας 3 φορές την εβδομάδα στο γυμναστήριο,
Αν δεν βρεις χρόνο, παραδείγματος χάρη, να μπεις στη διαδικασία και να πας να πεις ένα καφέ με μία φίλη σου, μία φορά τη βδομάδα, μισή ώρα. Αν δεν βρεις χρόνο να πας μια αγρυπνία, ας πούμε, ένα βράδυ, ξέρω εγώ, μισή ώρα, με όταν κοιμηθείς τα παιδιά, αν δεν βρεις χρόνο να πας να περπατήσεις 4 φορές την εβδομάδα, θα βρεις χρόνο, θα αναγκαστείς να βρεις χρόνο για να πας στον ψυχολόγο, θα βρεις χρόνο για να πας στον νευρολόγο, θα βρεις χρόνο για να πας στον ρευματολόγο, θα βρεις χρόνο αργότερα να πας στον ογκολόγο, δεν ξέρω πού να πας, εκεί θα βρεις χρόνο. Καταλάβατε. Οπότε βρες χρόνο, δεν υπάρχει. Βρες μισή ώρα κάθε μέρα με πρόγραμμα. Οπωσδήποτε αυτό. Ας είναι 11 το βράδυ, ας κοιμηθείς λιγότερο, δεν πειράζει. Αλλά θα πρέπει κάπως να εκτονώνεσαι. Θα πρέπει να βγεις από το σπίτι. Θα πρέπει να μπεις στη διαδικασία να καθαρίσεις το μυαλό σου. Αυτό θα πρέπει να γίνει. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, λες ότι η σχέση μπαίνει σε δεύτερη μοίρα, ας πούμε, κατευθείαν κτλ. Η σχέση, λες, μπαίνει σε δεύτερη μοίρα. Το ότι αυξάνονται οι υποχρεώσεις και οι δουλειές, το καταλαβαίνω. Το ότι δεν μπορείτε να μου είστε 5 στα 7 έξω, ας πούμε, και να πίνετε τις ποτάρες σας, ας πούμε, το καταλαβαίνω. Εντάξει. Φύγε ένα Σαββατοκύριακο, ας πούμε, το μήνα. Φύγε ένα Σαββατοκύριακο στους 3 μήνες. Μπες στη διαδικασία όταν κοιμηθούν τα μωρά και άνοιξε ένα μπουκάλι κρασί το βράδυ στις 10 το βράδυ, στις 11 το βράδυ. Κάτσε εκεί πέρα, πιείτε ένα μπουκάλι κρασί οι δυο σας. Μπείτε στη διαδικασία, ξυπνήστε μια ώρα πιο νωρίς το πρωί να πιείτε έναν καφέ μαζί. Μια ώρα πιο νωρίς. Αυτά τα μικρά πραγματάκια ποιοτικά μπορούν να ισοσταθμίσουν την ανάγκη. Δεν είναι απαραίτητο να κάνεις αυτά τα οποία έκανες. Δεν γίνεται να κάνεις αυτά τα οποία έκανες. Το καταλαβαίνω. Έχω ένα πολύ ωραίο παράδειγμα και ήρθε κάποια στιγμή στο γραφείο μια μητέρα με πάρα πολλά παιδιά. Είχε 7-8 παιδιά. 7-8 παιδιά, νεαρή μητέρα κτλ. Και ήταν κουρασμένη. Και της λέω: κοίταξε, δεν θέλω τίποτα από σένα. Δεν θέλω, ή κάποια πολύ ελαφριά, ας πούμε, ψυχοπαθολογία. Της είπα: λέω, δεν θέλω τίποτα από σένα. Θέλω το εξής. Θέλω, αν μπορείς να πηγαίνεις, τι σ' αρέσει, ρε παιδί μου, λέει: μ' αρέσει να πηγαίνω στην εκκλησία. Ωραία, λέω. Θέλω να πηγαίνεις μια φορά στις 15 σε μια αγρυπνία, μόνος το βράδυ. Μια ωρίτσα. Όχι πολύ. Πήγαινε 11 με 12 και φύγε. Μέσα μην τελειώσει, δεν πειράζει. Και θέλω να περπατάς 3 φορές τη βδομάδα, ξέρω εγώ, 20 λεπτά. Βγαίνεις από 20 λεπτά όταν κοιμούνται τα μωρά και θέλω να κάνεις κάτι για σένα. Και ξεκίνησε να κάνει τι? Το περπάτημα. Κάποιες φορές κατάφερα να πάει εκκλησία και πήγαινε κάθε Τετάρτη για bowling. Άφηνε τα παιδιά στην αδερφή της, πήγαινε για bowling 2 ώρες. Αυτό το πολύ απλό λειτουργήσε σαν εκτόνωση, τώρα με 7 παιδιά έτσι. Αυτές οι 2 ώρες και αυτά τα 20 λεπτά επί 3 φορές την εβδομάδα ήρθανε και εξισορροπήσαν τον άνθρωπο χωρίς να έχω κάνει εγώ κάτι άλλο. Δεν έκανα τίποτα άλλο, δεν κάναμε τίποτα άλλο. Τίποτα. Και ήρθε αυτός ο άνθρωπος και ηρέμησε. Πολλές φορές η λύση δεν είναι ούτε ψυχοθεραπείες επί ψυχοθεραπείων, ούτε φάρμακα, ούτε θεωρίες, ούτε τίποτα. Πολλές φορές η λύση, και το λέω πριν πάτε στον ψυχολόγο, κάντε το. Προσπαθήστε να περπατάτε 3-4 φορές την εβδομάδα από 20-30 λεπτά. Προσπαθήστε με τον άνθρωπό σας να καθίσετε ένα μισάωρο κάθε μέρα, ας είναι αργά το βράδυ, ας είναι πολύ νωρίς το πρωί, κόψτε λίγο από τον ύπνο σας. Προσπαθήστε να φάτε καλά. Λίγο να βρείτε, αν θέλετε, λίγο χρόνο για προσευχή. Αν έχετε λίγο χρόνο, να διαβάσετε κάτι και να περιποιήσετε τον εαυτό σας. Κάντε τα αυτά και ας αφήσουμε τον ψυχολόγο σε δεύτερη μοίρα. Και θα δείτε ότι πολλά πράγματα θα λυθούν με τόσα απλά πραγματάκια. Και επίσης θέλω να προσθέσω ότι μάλλον πρέπει να απαλλαγούμε και κάπως λίγο. τις ενοχές μας. Φωνώ και μάλλον ίσως να πρέπει να απαλλαγούμε και από τις ενοχές μας. Δηλαδή, εγώ τώρα πριν να έρθω και έχω 2 γιους και οι 2 ήταν με τον παππού και τον παπά στο πάρκο, πριν να φύγουν κλαίαν πάρα πολλά. Γιατί να φύγω, γιατί είμαι από μαζί τους και ήμουν εδώ με μισή καρδιά. Και τώρα σκεφτόμαι που λέτε, λέω, εντάξει, ίσως πρέπει να απαλλαγώ από τις ενοχές μου. Μα οι ενοχές δεν έχουν χώρο. Δεν έχουν χώρο ούτε στην ψυχολογία, δεν έχουν χώρο, ας πούμε, ακόμα και πιο βαθιά και στη βάση και στην εκκλησία. Δεν είναι. Οι ενοχές δεν είναι κάτι. Δηλαδή δεν είναι κάτι. Είναι αρρώστια οι ενοχές. Η ενοχή είναι αρρώστια. Δηλαδή, η ενοχή γιατί? Ναι, αυτόματα σκέφτομαι μήπως τους δημιουργώ κάτι άλλο με το να κλαίνουν, να νιώθουν ότι... Αν η κανάτα δεν γεμίσει, δεν θα έχει νερό να δώσει στα ποτήρια. Τέλος, νόμος. Ήρθαμε με το αεροπλάνο ερχόμενοι εδώ πέρα κτλ. Κάθε φορά τα ίδια. Όταν πέσουν, λέει, οι μάσκες, πρώτα να βάλει ο ενήλικας τη μάσκα, μετά τη μάσκα στο παιδί. Κάθε φορά το ίδιο. Γιατί το λένε αυτό? Είναι χαζοί αυτοί οι άνθρωποι? Όχι. Γιατί αν δεν είναι καλά ο ενήλικας, δεν θα είναι καλά και το παιδί. Με τις ενοχές σου παρέα θα πηγαίνεις όπου είναι να πηγαίνεις. Και σιγά σιγά θα σου φύγουν οι ενοχές. Αυτή η σταδιακή έκθεση, αυτή η σταδιακή αποευαισθητοποίηση θα σε βοηθήσει να βρεις ισορροπίες σου. Αλλά θα πρέπει να επιμείνεις. Γι' αυτό λέμε, και αυτό που έλεγε ο Κύριος, είναι πολύ σημαντικό το πρόγραμμα. Είναι το πρόγραμμα. Δηλαδή θα πεις 3 φορές την εβδομάδα θα πηγαίνω για περπάτημα. 3 φορές την εβδομάδα θα πηγαίνεις. Τέλος.
Αν είχες χημειοθεραπεία, δεν θα πήγαινες? Θα πήγαινες. Αν είχες τον γιατρό και το ρευματολόγο και για το τέτοιο, για το αυτό άνοσό σου, δεν θα πήγαινες? Πάμε να βοηθήσουμε τον εαυτό μας αυτό. Απλά πραγματάκια. Βάλτε απλά πραγματάκια στην καθημερινότητά σας, είτε σε προσωπικό επίπεδο, είτε σε επίπεδο ας πούμε, συζυγίας. Άλλος? Ναι. Γεια σας. Χαίρετε. Μια λέξη που ήθελα να ακούσω ήταν η λέξη υπομονή. Κάποια πήγε στο γέροντά της για να ξεμολυθεί και του είπε και του λέγε ότι ο άντρας μου έρχεται όλη μέρα σπίτι, πίνει 8 ποτήρια νερό, 8 ποτήρια στον πάγκο. Ή τρώει αφήνει το πιάτο στο μπάνκο ή στο τραπέζι. Ή κάνει μπάνιο και λες το σόφραγο ή τα ρούχα έξω από τον μπάνιο. Και της έλεγε, ο γέροντας κάνει υπομονή, κάνει υπομονή. Μετά που πέθανε, ο σύζυγος πήγε κοντά του και του λέει, μου λείπουν τα ποτήρια στον πάγκο, τα σόφραγα στο μπάνιο, το πιάτο στο τραπέζι. Τη λέξη υπομονή ήθελα να ακούσω περισσότερο. Η υπομονή πρέπει να έχει σκοπό, αλλιώς οδηγεί σε ψυχοπαθολογία. Το να κάνεις υπομονή απλά για να κάνεις υπομονή δεν έχει νόημα. Δεν έχει νόημα να κάνεις υπομονή για να κάνεις υπομονή. Πρέπει να έχεις σκοπό, να ξέρεις γιατί την κάνεις. Καταλάβατε? Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος θα πει ότι εγώ τα 8 ποτήρια, ναι, ρε, θα κάνω αγάπη. Δηλαδή, η υπομονή, ας πούμε, οι πατέρες εδώ πέρα φοράνε τα μαύρα όλη μέρα, ζέστη, το ένα, το άλλο, εκεί μαύρα, ράσα, ξανά από πάνω, ράσα κτλ. Κάνει υπομονή. Γιατί κάνει? Είναι χαζό αυτό που κάνει. Άμα το σκεφτείς, ας πούμε, γιατί να το φοράει αυτό, γιατί με 50 βαθμούς έξω μου γυρνάει με τα μαύρα όλη μέρα, έχει τα μουσια εδώ και ζεσταίνεται. Ναι, όμως αυτός το κάνει με έναν σκοπό. Κοίταξε, μπαίνω στη διαδικασία που το ξέρει. Λέει, για το Χριστό μου μπαίνω στη διαδικασία, κάνω αυτό. Οπότε, έχει νόημα. Και η ζέστη και η κούραση και το ένα και το άλλο. Ο πατέρας τρέχει, κάνει ράνι για τα παιδιά, δουλεύει, κάνει ράνι. Η μαμά τρέχει, δουλεύει, κάνει ράνι και τα λοιπά, τρέχει όλη μέρα. Έχει νόημα αυτό. Άλλες κάνω υπομονή για τα παιδιά μου, για το ένα και το άλλο κτλ. Με την ίδια λογική, εντάξει, όσον αφορά την υπομονή, σε οποιαδήποτε φάση, αν αποφασίσει ο άνθρωπος να κάνει υπομονή, να ξέρει γιατί την κάνει. Αλλιώς οδηγείται σε ψυχοπαθολογία. Εντάξει, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Γιατί όπως και η λέξη υπακοή, έτσι και η λέξη υπομονή είναι πολύ παρεξηγημένη. Πρέπει να κάνεις υπομονή. Ποιος το λέει? Άμα θέλεις, κάνε. Άμα θες, μη κάνεις. Είναι... Καταλαβαίνετε τι προσπαθώ να σας πω? Ότι ναι, υπομονή, αλλά να ξέρεις το λόγο. Να ξέρεις το λόγο. Αυτή η γυναίκα ήθελε να κάνει υπομονή, ας πούμε, Χριστό, να κάνει. Κάποιος άλλος μπορεί να πει, εγώ δεν θέλω. Μη κάνεις. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Μα θα χωρίσει. Χώρισε. Ελεύθερος άνθρωπος. Δεν είναι αυτεξούσιο. Δεν έχει ο κάθε άνθρωπος. Ας κάνει ό,τι θέλει. Απλά μετά καταλήγουμε σε αυτό το οποίο λέγαμε στην αρχή. Αν εμείς διαστρέφουμε τα δώρα ή αν εμείς διαστρέφουμε τη φύση των πραγμάτων, έχουμε και το ανάλογο τίμημα. Όχι σαν τιμωρία, αλλά έτσι λειτουργεί. Τι να κάνουμε τώρα? Αν εγώ τρέχω με 200 χιλιόμετρα έξω όταν το όριο είναι 50, θα σπάσουν να μπορτισέρμουν στο σαμαράκι. Εντάξει. Καταλάβατε? Άρα λέω πάρε την ευθύνη της ζωής σου. Δεν λέω μισό στο γάμο σου. Λέω πάρε την ευθύνη της ζωής σου. Ναι, όταν εγώ τρέχω με ταχύτητα, ξέρω εγώ. Ναι. Στο μάξιμο και το έτερο ήμιση τρέχει με ταχύτητα, ξέρω εγώ, μήνυμο. Ωραία. Κάνω υπομονή να σώσω. Τότε. Άμα θες, μη κάνεις. Είναι διέξοδος στην, ας πούμε, να διαλύσω ένα γάμο. Μα κάνε ό,τι θέλεις, κάνε ό,τι νομίζεις. Αλλά προσπαθώ να σου πω ότι δεν είναι διέξοδος να έχεις το πνευματικό. Έλα, παιδάκι μου, όλη την ώρα, έλα, παιδάκι μου, και να τρέφεις τον εγωισμό σου μέσα σε αυτό εδώ πέρα το παρακαλυτό. Πάρε την ευθύνη της ζωής σου. Ναι, φυσικά σου λέει: κάνει υπομονή ο άνθρωπος, θα σου πει. Ήρθες εδώ πέρα, έλα να το παλέψουμε μαζί, θα σου πει. Έλα να βάλουμε τέτοιο, αλλά πάρε την ευθύνη της ζωής σου. Είσαι 50 χρονών. Όταν όμως ο άλλος δεν προσφέρεται. Ναι. Όταν ο άλλος δεν προσφέρεται να βοηθήσει. Ωραία, ναι, μπορεί να προσφέρει να βοηθήσει. Άρα τότε ή θα μπει στη διαδικασία και θα πεις ότι εγώ αυτό το σταυρό επιλέγω να το σηκώσω και πορεύομαι, ή θα πεις ότι εγώ αυτό το σταυρό επιλέγω να μην το σηκώσω. Είναι δικό σου το θέμα. Με παρακαλυτά δεν θα βγει. Γιατί αυτό πολλές φορές το οποίο συμβαίνει, πηγαίνουμε, «Ωχ, πάτερ, αυτό και τέτοιο». Εντάξει, ναι, θα στο πει μία φορά, 2, 3, 5, 10. Ναι, από ένα σημείο και μετά όμως αρχίζει και δημιουργείται μια σχέση η οποία τρέφει τον εγωισμό του ανθρώπου. Η οποία αναπηροποιεί τον άνθρωπο, τον κάνει να είναι ανάπηρος κτλ. «Ωχ, δεν μπορώ, έλα παιδάκι μου, όχι, δεν μπορώ. Άμα δεν μπορείς, άστο.
Άμα μπορεί, συνέχισε. Άμα θέλει βοήθεια, έλα εδώ πέρα να σε βοηθήσω. Βεβαίως, πάρε την ευθύνη της ζωής σου. Θέλει μια συνέπεια αυτό. Πολλές φορές η ψυχοπαθολογία ξεκινάει και από τέτοια πράγματα. Από έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μπαίνει στη διαδικασία να βάλει το μαχαίρι στο κόκκαλο και να πει: ναι, ρε παιδί μου, θα το σηκώσω, θα το σηκώσω. Άλλο να πέσεις, άλλο να κλάψεις, άλλο να δυσκολευτείς κάποια στιγμή, άλλο να μπεις στη διαδικασία και να πεις ότι κουράστηκα, ρε παιδί μου, δεκτό. Αλλά αν είναι από το πρωί μέχρι το βράδυ, μυρ. Ναι. Έχει η κυρία. Πολλές φορές λέω οι πλήστες εδώ είναι γυναίκες. Γιατί κουράζονται για θέματα τα οποία για μας είναι επουσιώδη. Πόσες φορές να σφογγαριστεί το οδάπεδο. Καλά. Δεν είναι πραγματικότητα. Ναι. Αντί να σφογγαριστεί 3-4, ας αφήσει 20 λεπτά, όπως είπατε, για έναν περίπατο ή για έναν καφέ κλπ. Άμα δεν πλύνεις κάνα πιάτο κι εσύ, όμως πώς θα γίνει, γεια. Τώρα μαζεύτηκα, έρθει η γυναίκα μου, μαζεύτηκα τώρα, βλέπεις, δεν λέω πολλά. Πίσω μια κυρία, είδα, δεν ξέρω ποια, χαίρετε. Γεια σας. Χαίρετε. Ακούγοντας τη λέξη υπομονή, σκεφτόμουν έναν περιστατικό που άκουσα πρόσφατα γνωστών μου ατόμων και θα ήθελα λίγο να θέσουμε και την αρνητική έννοια της υπομονής, όταν ήδη το ζευγάρι αποκτήσει τα παιδιά του και συνειδητοποιήσει ότι υπάρχουν αυτά τα φανερά προβλήματα μέσα στο γάμο του και πει «Εγώ με αυτόν τον άνθρωπο δεν μπορώ να αντέξω άλλον, αλλά θα κάνω υπομονή για τα παιδιά, μέχρι να μεγαλώσω». Αυτό είναι δυστυχώς μια πραγματικότητα σε πολλές οικογένειες, που είτε εν τέλει θα καταλήξουν όταν τα παιδιά πάνε να σπουδάσουν, ενώ να καταλήξουν στο χωρισμό, είτε να κάνουν υπομονή μέχρι να μείνουν μαζί μέχρι τα γεράματα, αλλά ένας γάμος θα παραμένει διαλυμένος. Και αυτό θα περνάει και στους νέους, με αποτέλεσμα να συνειδητοποιούν ότι αυτός ο γάμος μέσα στον οποίο μεγάλωσαν ήταν διαλυμένος από όταν ήταν μικρά παιδιά και ίσως περάσει και στο δικό τους γάμο μετέπειτα αυτό. Θα ήθελα ένα σχόλιο πάνω σε αυτό. Ευχαριστώ. Θα σας κάνω ένα σχόλιο εγώ, αλλά θα παρακαλέσω και την αγαπητή την παιδοψυχίατρο να μας σχολιάσει και η ίδια το συγκεκριμένο. Δεν θέλω να το σχολιάσω μόνος μου. Θα καταθέσω εγώ μια άποψη και θέλω να ακούσω και την άποψή της, γιατί νομίζω ότι είναι πλέον κατάλληλη, περισσότερο κατάλληλη από μένα να απαντήσει σε αυτό. Η δική μου η κατάθεση είναι ότι δεν μένεις σε ένα γάμο για τα παιδιά. Ή αν μείνεις με αφορμή τα παιδιά, θα πρέπει όσους εκεί μέσα να παλεύεις. Το να είσαι μέσα σε ένα γάμο και να είναι ο άλλος και όλη την ώρα σε ξυνισμένη, δηλαδή να βιώνει το παιδί αυτή την αρνητικήλα, ή ας πούμε να έχεις συνέχεια καυγάδες, να έχεις φασαρίες, να έχεις μούτρα, να έχεις κακοποίηση. Καλά, κακοποίηση δεν το συζητάμε. Εκεί πέρα, εκεί τελείωσε το. Δεν. Λοιπόν, αλλά να έχεις αυτό το τέτοιο, να έχεις τριγωνοποιήσεις εντός του γάμου, να έχεις κατηγορό, να έχεις δημιουργία στρατοπέδων, και να πεις μετά τι, για να καλύψεις το εγώ σου ότι εγώ δεν έφυγα. Αν μείνεις, θα προσπαθείς να μείνεις και να ισορροπήσεις ανάμεσα, ούτε να θυματοποιηθείς, αλλά ούτε και να γίνεις τύραννος. Αν μείνεις έτσι, το δέχομαι. Με αφορμή τα παιδιά να μείνεις. Για τα παιδιά, χωρίς να κάνεις τίποτα, να μην μείνεις. Καταλάβατε. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Θα ήθελα πολύ να ακούσω και από εκεί πέρα, έτσι. Θα μιλήσω λίγο και μια μερομματική διάσταση αυτής της απάντησης, γιατί πράγματι από καθαρά ψυχολογικής και ψυχιατρικής άποψης είμαι αρκετά σύμφωνη με αυτά που άκουσα σήμερα και από σένα, έτσι. Παρ' όλα αυτά, η απόφαση θα εξαρτηθεί από μέσα του κάθε ζευγαριού αν η αξία της οικογένειας είναι αρκετά ψηλά. Πρώτα αυτό. Δηλαδή, πόσο βαθιά μες στην καρδιά σου είναι η αξία της οικογένειας. Και η οικογένεια σημαίνει σύνολο, έτσι. Σχέση ζευγαριού, σχέση γονέων με τα παιδιά. Οπότε από εκεί παίζει πολύ και η απόφαση. Οπότε, αν μείνεις εκεί για την αξία που λένε οικογένεια, τότε συμφωνώ απόλυτα και σε μαζί σου ότι θα το παλέψεις και θα μείνεις, όχι με τοπάθεια, με αποτέλεσμα να δώσεις μια τοξικότητα στα παιδιά σου, αλλά να το παλέψεις με συνειδητή επιλογή ότι αυτό θα είναι μια δοκιμασία για μένα, αλλά η δοκιμασία φέρνει Ανάσταση. Δηλαδή, εγώ μιλάω πιο πολλά σε παιδοψυχίες μέσα στην εκκλησία τώρα. Έτσι, γιατί έρχομαι πολύ σε αυτόν το δίλημα. Ποτέ δεν θα πω σε ένα ζευγάρι χωρίστε. Θα τους πω παλέψετε το μέχρι τέλος, τουλάχιστον να μην έχετε ενοχές προς τα παιδιά σου ότι δεν δώσατε όλα. Γιατί τα παιδιά θέλουν να το ακούσουν αυτό. Είναι πολύ τραυματικό να χωρίζουν οι γονείς τους.
Οπότε τουλάχιστον να μπορείτε να κάθεστε σε έναν καναπέ και να μιλάτε για τα παιδιά σας και ας είστε χωρισμένοι. Οπότε εγώ το αφήνω, παλέψετε το. Αν δεν παλεύετε, τότε είναι δική σας απόφαση. Θα μείνετε εκεί με ψηλά το κεφάλι, θα το σηκώσετε το σταυρό, αλλά δεν μιλάω κι εγώ για την κακοποίηση, έτσι. Δεν μιλάω για αυτό το θέμα, μιλάω για σχέσεις τοξικές. Εκεί θα βοηθήσει η πνευματική διάσταση και θα ειρηνεύσει ακόμα και τα παιδιά. Είναι ένα συνδυασμό η απάντησή μου. Δεν είναι μόνο επιστημονική που σας λέω, είναι και πνευματικά κομμάτια αυτά. Νομίζω το πνευματικό, συμφωνώ εδώ πέρα, το πνευματικό και το ψυχολογικό πηγαίνουν πάντα μαζί δηλαδή και οδηγούν στον ίδιο το υγιές ψυχολογικό και το πνευματικό. Γιατί θεωρήσεις υπάρχουν πολλές και στην ψυχολογία, ας πούμε, και στην ψυχιατρική. Ο άνθρωπος ο οποίος θα επιλέξει να μείνει επειδή έχει ψηλά την αξία της οικογένειας, αυτό τον φαντάζομαι εγώ σε έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να προσπαθήσει να είναι συνεπής σε αυτό το οποίο πιστεύει. Ο άνθρωπος ο οποίος θέλει να μείνει, ας πούμε, επειδή ρε παιδί μου, εγώ θα παλέψω για τον Χριστό μου, θέλει να είναι συνεπής. Δεν με πειράζει να μην τα καταφέρει, αλλά τουλάχιστον να θέλει. Ο άνθρωπος ο οποίος βάζει όμως τα παιδιά μπροστά, δεν αναλαμβάνει καμία ευθύνη, μπαίνει μες στο γάμο και μου τα κάνει όλα άνω κάτω και λέει δεν θέλω να τον βλέπω και βγάζει όλη τη χολή του και λειτουργεί, ας πούμε, σαν ένα σκουπιδοτενικές η οικογένεια, τα παιδιά, ο άλλος ο άνθρωπος, είτε έχει δίκιο είτε έχει άδικο, δεν με ενδιαφέρει. Δεν κάνει καμιά προσπάθεια, δεν είναι συνεπής. Εκεί πέρα εγώ δεν βλέπω λόγο να μείνει. Ο καθένας όμως θα πάρει τις αποφάσεις του. Ξέρετε, καμιά φορά έρχονται ζευγάρια στο γραφείο και η πρώτη ερώτηση που κάνω εγώ προσωπικά είναι τι ήρθατε εδώ πέρα να κάνετε? Ήρθαμε, ας πούμε, να το. Λέω, θέλεις να το παλέψεις με τον άλλο, ξέρω εγώ. Μου λέει, ένας θέλω. Λέω, ο άλλος θέλει. Δεν ξέρω. Τους διώχνω. Εγώ τους διώχνω. Δεν τους δέχομαι. Δεν κάνω συνεδρία. Φεύγετε. Όταν αποφασίσετε, ξαναελάτε. Ελευθερία και εγώ έδειξα από το γραφείο μου. Όταν ξεκινώ να κάνω καυγά, δεν υπάρχει λόγος. Πολλές φορές έδιωξα. Σηκώστηκα να πάτε στο καλό. Δεν γίνεται. Το θέμα είναι ότι υπάρχει πνευματική διάσταση, αν πιστεύουμε ότι πράγματι ο Θεός χαριτώνει ακόμα και τον πιο δύσκολο άνθρωπο. Και αν πράγματι υπάρχει προσευχή και αυτό είναι και η ένωση και ο αγώνας, έχω δει θαύματα. Οπότε δεν μπορώ να πάρω την ευθύνη σαν ειδικός να αποχώρησέ του. Αυτό θέλω να πω. Έτσι. Μεγάλη ευλογία σήμερα. Έχουμε ειδικούς πολύ δυνατούς. Μπράβο. Να πω κάτι έτσι για να ξέρει και ο κόσμος. Σήμερα επίσημα παντρεύουμε 2 φορείς. Το Εικόνα Ζωής με το Κέντρο Ημέρας Εφήβων. Το Κέντρο Ημέρας Εφήβων, επειδή ίσως να μην το γνωρίζετε, είναι ένα κέντρο το οποίο έχει συνάξει παιδιά που είναι στα αζρίδα. Εφήβους δηλαδή, που για κάποιους λόγους δεν έχουν καταφύγια, δεν έχουν μια οικογένεια, δεν έχουν μια αγκαλιά. Γι' αυτό θα παρακαλέσω να ακολουθήσετε και αυτό το Κέντρο Ημέρας, έτσι ώστε να δείτε το έργο του και να συμβάλλουμε ο καθένας με τον τρόπο που μπορεί και ξέρει. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε ακόμα 5 λεπτά. Από ό,τι είδα, υπάρχουν ερωτήσεις. Άρα, τα 5 λεπτά θα είναι προς αξιοποίηση και κλείνουμε και θα πάρετε και μετά στο παιδικό παρακολουθήσεις, αφού είναι και αυτό έναν, ας το πω, μια επιβράβευση για εσάς, γιατί έχετε παρακολουθήσει αυτή την ωραία συζήτηση, αυτό το ωραίο θέμα του κ. Ελευθεριάδη. Παρακαλώ, ακόμα 5 λεπτά μπορείτε να ρωτήσετε. Όσοι προλάβετε, έτσι. Θα ήθελα την άποψη σας σχετικά με το θέμα της ηλικίας. Δηλαδή, ακούγεται πάρα πολύ το τελευταίο καιρό, τα τελευταία χρόνια, ότι αν ακούσουμε κάποιους τέλος πάντων να πατρεύονται στην ηλικία των 20 κάτι, είσαι πολύ μικρός, δεν έχεις προλάβει να ζήσεις τη ζωή σου, κάποια τέτοια σχόλια. Και βλέπουμε ότι πάρα πολλοί κόσμος φτάνει να παντρεύεται μετά τα 30. Έχουν αυξηθεί περίπου τα όρια ηλικίας, η μέση όρια ηλικίας. Θεωρείτε ότι παίζει κάποιο ρόλο? Έχουμε κάποιον άλλο γιατρό, γυναικολόγο, έχουμε κάποιον εδώ πέρα? Ή θα μας βοηθήσει λίγο ο γιατρός μας εκεί πέρα. Για πείτε μου λίγο, πότε βιολογικά η γυναίκα, πότε είναι έτοιμη, ας πούμε, βιολογικά, ξέρω εγώ, ας πούμε, από τι ηλικία και μετά, λίγο να πάρουμε βοήθεια και θα σας αναπτύξω λίγο τη σκέψη μου. Έτσι, πώς είναι ο κύκλος γυναίκα, δηλαδή πότε οριμάζει, πότε είναι σε μια αναπαραγωγική ηλικία, βιολογικά καθαρά. Πολύ σημαντικό. Βιολογικά καθαρά. Εγώ να το πω βιολογικά, έχει 300 άρια να Ωραία. Οπότε αν τα διαιρέσετε με τα χρόνια της ζωής τους και τους μήνες που βλέπει περίοδο,
καταλαβαίνει ότι η πτώση των βαθμών ωραρίου, άρα και της γονιμότητας, πέφτει με την ηλικία. Ωραία. Άρα ξεκινούμε πολύ ψηλή γονιμική περίοδο 20 με 30. Από τα 30 γίνεται 1 στο 5 και 35 ακόμα περισσότερο. Πολύ ωραία. Ξεκινάμε λοιπόν από αυτό. Ότι η φύση μας το δείχνει, η βιολογία μας το δείχνει. Εμείς τι έχουμε κάνει όμως, έχουμε διαστρέψει τη φύση. Άμα κρατάμε αυτό, ένα το κρατούμε. Πάμε λίγο στους πατέρες Εκκλησίας. Πάμε στον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο. Τι λέει, να παντρεύετε, λέει, τα παιδιά μικρά. Όταν λέει μικρά, δεν εννοούμε 10 χρονών, μην τρελαθούμε. Έτσι, δεν εννοούμε αυτό. Έτσι, μικρά σημαίνει ότι όταν ο άνθρωπος στα 20, ξέρω, στα 25 κτλ. Να παντρεύονται, να γνωρίζουν, να κάνουν. Έχεις εκεί, δηλαδή όλη η φύση. Μετά την εφηβεία, βλέπεις ότι έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος είναι μέσα στη ζωή, διαμορφώνεται, η βιολογία του ψυχολογικά αρχίζει, σχηματίζεται. Εμείς όμως τι κάνουμε. Τα έχουμε διαστρέψει όλο αυτό. Τον κρατάς τον άλλον, τον έχεις αγοράκι μου και πασάκα μου και το ένα και το άλλο και από εδώ και από εκεί και τον μεγαλώνεις έτσι. Και φτάνει στα 20, στα 22, στα 25 και πάει η μανούλα του και του κάνει φαγάκια και του κάνει γλυκάκια και του κάνει ναζάκια και του κάνει και 28 και 30 και αγόρι μου. Και καλείται τώρα αυτός ο άντρας στα 30 και στα 35, επειδή ολόκληρη η κοινωνία του έχει πιπιλήσει στο μυαλό, η μάνα, το πατέρας του, ξέρω εγώ, ότι είναι μικρός ακόμα και ότι έχει χρόνο. Καλείται αυτός ο μπέμπης στα 35 και στα 40 να κάνει τι? Να ξεκινήσει και να πάρει τη ζωή στα χέρια του, να διαμορφωθεί, να συνδιαμορφωθεί με έναν άλλον άνθρωπο, να πλαστούνε μαζί. Μα δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Έτσι. Αντίστοιχα μια κοπέλα. Εντάξει, περνάει ο καιρός, κάνει ράνι, αχ δεν μπορώ, τώρα είμαι μικρή, αχ το ένα, αχ το άλλο. Αυτό είναι μια ασυνέπεια. Εγώ δεν σου λέω με το στάνιο να παντρευτείς, ούτε σημαίνει θα πάθει κάτι κάποιος που δεν παντρεύεται κτλ. Το να καλλιεργείς όμως μια νοοτροπία, το είσαι μικρός ακόμα, το να καλλιεργείται μια τέτοια νοοτροπία στις ηλικίες των 20 και των 22 και των 25, εγώ αυτό το θεωρώ διαστροφή. Προσωπικά. Εγώ προσωπικά αυτό το θεωρώ διαστροφή. Είναι μια διαστροφή της φύσης. Άλλο αν δεν μπορεί να μην τύχει, ρε παιδί μου. Μπορεί να μην συμβεί. Μπορεί ένας άνθρωπος να μην θέλει. Εγώ το καταλαβαίνω και αυτό. Άλλος μπορεί να θέλει και μοναχός. Άλλος μπορεί να θέλει να πορευθεί μόνος. Αλλά όχι αυτή η νοοτροπία είσαι μικρός ακόμα. Αυτό εμένα με αρρωσταίνει. Με βγάζει εκτός εαυτού. Με βγάζει εκτός εαυτού. Γιατί βλέπω τι επίδραση έχει, ας πούμε, εν καιρό. Πώς άνθρωποι οι οποίοι είναι ασυνεπείς απέναντι στη ζωή τους, άνθρωποι οι οποίοι είναι ευνουχισμένοι ψυχολογικά, ευνουχισμένοι, ας πούμε, πώς αυτός ο άνθρωπος θα έρθει αύριο μεθαύριο και θα στηρίξει μια οικογένεια και θα μπορέσει, ας πούμε, να σταθεί μέσα στην κοινωνία. Πώς αυτός ο άνθρωπος αύριο μεθαύριο θα γίνει ένας γιατρός, θα γίνει ένας πολιτικός, θα γίνει ένας επιστήμονας, ένας άνθρωπος, ένας παπάς. Πώς θα γίνει αυτό? Οπότε, εμένα η γνώμη μου είναι από μικρά να μαθαίνουμε τα παιδιά μας να αναλαμβάνουν την ευθύνη της ζωής τους, την ευθύνη των επιλογών τους και αν μέσα στις επιλογές τους είναι το να παντρευτούν κτλ. Από μικρά, όχι μικρά, από τα 18, 19, 20, 21, 22, παντρευτούν να προχωρήσουν. Ή το άλλο που παρατηρούμε πολλές φορές. Λέει ότι εγώ δεν παντρεύομαι, λέει, γιατί είμαι μικρός ακόμα. Μα με έχεις αλλάξει 15 συντρόφους, 20. Ναι, αλλά δεν. Δηλαδή, τι νοοτροπία είναι αυτή? Είναι μια νοοτροπία του στυλ ότι ναι, μεν, αλλά εντάξει, ναι, θα μπω σε διαδικασία, θα βρεθώ μαζί σου, θα κουμπώσω μαζί σου, αλλά όχι, να μην το κάνουμε και πολύ επίσημο για να μην νιώσω ότι πιέζομαι και να μην νιώσω ότι κάνω και εντάξει, να το κλείσουμε το μαγαζί έτσι. Οπότε, εμένα η άποψή μου ότι είναι αυτό αποτέλεσμα ευθυνοφοβίας και έχει ως, ας πούμε, γέννημά του εν καιρό κατεστραμμένους γάμους, κατεστραμμένες σχέσεις, ψυχοπαθολογία τόσο σε ατομικό όσο και σε συλλογικό επίπεδο. Τελευταία ερώτηση. Χαίρετε. Χαίρετε. Ήθελα να ρωτήσω, προτεραιότητα στο γάμο είναι πάντα ο σύζυγος ακόμα και όταν ο ένας είναι ιερωμένος ή έχει λειτουργήμα όπως του γιατρού? Ναι, βεβαίως. Ναι. Και πώς μπορεί να το ισορροπήσει αυτό όταν είναι τόσο μεγάλη ευθύνη του? Κοιτάξτε, δεν έχω να σας δώσω απάντηση σε αυτό εδώ πέρα, γιατί είναι βιωματικό. Αυτό εδώ πέρα είναι βιωματικό, αλλά ότι θα πρέπει να είναι πρώτη προτεραιότητα ο σύζυγος, θα πρέπει. Θα μου πεις, αν ο άλλος, ας πούμε, είναι ιερωμένος, αν το ένα, αν το άλλο, μα η συζυγία είναι ένα μέρος άσκησης. Μα άμα δεν τα βρεις με τον σύζυγό σου, δεν θα μπορέσεις να κουμαντάρεις και το μεγαλύτερο καράρι που είναι η ενορία. Καταλάβατε, δεν είναι χρονικό απαραίτητα αυτό, δεν είναι ποσοτικό, είναι ποιοτικό.
Δεν είναι απαραίτητο ότι επειδή ο σύζυγος είναι προτεραιότητα, σημαίνει ότι 10 ώρες θα αφιερώνεις στο σύζυγο. Μπορεί να αφιερώνεις 20 λεπτά στο σύζυγο. Αλλά να είναι προτεραιότητα, να είναι ο έρωτάς σου, να είναι η καρδιά σου, να είναι κάτι το οποίο είναι φτιαγμένο, να είναι το σημείο αναφοράς σου συνεχές. Πριν είπαμε για τα παιδιά. Όταν έρθουν παιδιά, ο χρόνος αναγκαστικά καταλαμβάνεται από τα παιδιά. Δηλαδή, το πλήστο του χρόνου καταλαμβάνεται από την ενασχόληση με τα παιδιά. Ναι, όμως προτεραιότητα πρέπει να συνεχίσει να είναι ο σύζυγος. Μα πώς θα πει κάποιος, αφού τον περισσότερο χρόνο μου εγώ τον δίνω εκεί. Βρε, μπορεί να τον δίνεις εκεί τον περισσότερο χρόνο σου. Αλλά σαν πρώτο μέλημα πρέπει να έχεις το γάμο, γιατί ο γάμος είναι που έφερε τα παιδιά. Και τα παιδιά ήρθαν, περνάνε και θα φύγουν, έτσι. Ναι, η ενορία, ο ιερωμένος. Μα το πεδίο της άσκησής του είναι ο σύζυγος. Μα άμα σκοτώνεται ο παπάς με την παπαδίδα, πώς θα πάει μετά στην ενορία. Ο γιατρός. Μα άμα δεν μπορεί δηλαδή αγαπητικά να αλληλοπεριχωρούνται, ας πούμε, το σύζυγο, μα πώς θα πάει και θα κάνει ανθρωπιστική ιατρική μετά. Δηλαδή, καταλάβατε, είναι ένα πεδίο άσκησης, θα έλεγα. Όχι όμως ποσοτικό, ποιοτικό. Αυτό. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Να πούμε τα εκ βάθους ευχαριστώ στον κύριο Ελευθεριάδη, ο οποίος εκοπίασε να έρθει από την Ελλάδα τόσες ώρες ταξίδι, αλλά τόσες ημέρες στην Κύπρο. Άφησε για εσάς, για μας, τις δουλειές του, αυτά που είχε να κάνει, για να μας μεταφέρει τις γνώσεις του, τις εμπειρίες του και να μας βοηθήσει παντιοτρόπως. Αυτό εύχομαι ο Θεός να τα αποδώσει κανταπλασίωνα και να ευλογεί κάθε έργο του, κάθε συνέντευξη που έχει να δει και να ωφελεί τον κόσμο που βλέπει. Κύριε Ελευθεριάδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μεταφέρω τις ευχές του Μητροπολίτη μας. Και να πω ότι είναι στους επίλεκτους του Μητροπολίτη μας, ο κ. Ελευθεριάδης. Έτσι, για να το ξέρετε κι εσείς. Λοιπόν, ευχαριστούμε και εσάς που αφήσατε τις δουλειές σας για να έρθετε στο χώρο αυτό και να εφοδιαστείτε με όπλα της οικογένειας, του πνεύματος, της ψυχής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και το τέλος που θα πω, το τελευταίο, ότι αύριο, πρώτο Θεός, θα γίνει μια ωραία εκδήλωση που είναι αφημμένη στα 50 χρόνια από την κατοχή, με κυπριακή παράδοση και θα έρθουν οι διάφοροι δήμοι στον χώρο αυτών της Μητροπόλεως, οι οποίοι θα παρουσιάσουν τα έργα τους, τα τρόφιμά τους, της περιοχής τους και είναι καλά να παρευρεθούμε και να τιμήσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η Άρτεμις θα κλείσει με κάτι άλλο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε το φίλο και συνεργάτη κύριο Ελευθεριάδη, την οικογένεια του και εσάς για την παρουσία σας και την αγάπη με την οποία αγκαλιάζετε τις δράσεις του Εικόνα Ζωής. Στην έξοδο διατίθονται προϊόντα από τη συλλογή μας προς πώληση. Καλό μεσημέρι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.